Σου πέσε το πιάτο. Ναι, αλλά μου σηκώθηκε τ' άλλο. Μάσεψε τα πιάτα εσύ, θα περιποιηθώ εγώ τη Δεσποινίδα. Τι λες μωρά που θα την περιποιηθείς εσύ, εγώ τι είμαι δηλαδή. Σιγά, τι κάνεις εκεί. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, είδες τι κάνεις ρε μαλάκα. Με συγχωρείτε Δεσποινίδα. Σε παρακαλώ μακριά. Έλα προχώρη ρε εσύ. Τι σπρώχνεις, γιατί σπρώχνεις. Μα είσαι τελείως μαλάκας. Εγώ είμαι μαλάκας, εσύ είσαι μαλάκας. Μα τώρα τι θες δηλαδή, να σε δει ο διευθυντής που απλώνεις χέρι πελάτησες, να σε διώξει. Τι λες μωρέ, χέρι άπλωσα ή πήγα να τη σκουπίσω τα νερά, μαλάκα. Σιωπή, τι εκφράσεις είναι αυτές. Σε γήπεδο βρισκόμαστε. Να μην ξανακούσω αυτή τη λέξη εδώ μέσα. Έχετε δίκιο κύριε Διευθυντά, με ένα μαλάκα είναι στο στόμα το μαλάκας. Σκασμός, σκασμός. Πήγαινε εσύ να πάρεις παραγγελία. Μάλιστα. Και εσύ μάζεψε τα πιάτα. Μάλιστα κύριε Διευθυντά. Γρήγορα. Τι άλλο θα πάρετε. Μάζεψε τα κεφί. Δεν υποφέρεσαι. Μου έχεις τριμπάξει όλα τα σερβίτσια. Απολύεσαι. Απολύομαι. Ναι, απολύεσαι. Μάζεψε τα μόνος σου. Γεια σου Κίτσα. Γεια σου Κίτσα τελείωτη. Γεια σου Κίτσα με τα ωραία σου. Γεια σου Κίτσα. Χαίρετε Δεσποινής Κίτσα. Χαίρετε. Είναι εδώ ο Στάθης. Εδώ είναι, αλλά δυστυχώς για πολύ λίγο. Γιατί τι συνέβη. Συνέβη ότι είναι τελείως ακατάλληλος για τη δουλειά μας. Γενικώς νομίζω ότι είναι ακατάλληλος και απορώ πως εσείς, μια τόσο όμορφη κοπέλα... Αφήστε τα αυτά κύριε Νικολάου. Εγώ το Στάθη δεν τον έχω για γκαρσόν. Αυτό θέλω να πω κι εγώ. Εσείς μια τόσο όμορφη κοπέλα, μια κοπέλα με τόση χάρη, μια κοπέλα τέλος πάντων με ένα σωρό θαυμαστάς. Και μέσα στους θαυμαστές είσαστε κι εσείς. Ασφαλώς. Τότε άμα έχω τέτοιους θαυμαστές, προτιμώ το Στάθη. Α, σας παρακαλώ, Δεσποινής Κίτσα, με προσβάλλετε. Κάτω τα κούλας απ' την ιδιοκτησία μου ρε, κοίταξε να δεις που μας κάνεις και τον κόμενο τώρα έτσι. Σταμάτα Στάθη. Πάψε και εσύ μωρέ, κοίταξε να δεις άνθρωπος που θέλει να μας φάει τη γυναίκα, κοίταξε να... Έχεις δει τη μάπα σου πως είσαι ρε. Πώς είμαι Στάθη. Σαν του μποφλό, δεν πέφτει σε καμιά λεκάνη να την ξεβουλώσεις. Να γαντήσεις, προχώρα εσύ. Σταμάτα πια να με τραβάς έτσι. Δεν μου λες τι σου έλεγε το σύνορο αυτός. Χάσε τις ζήλιες, μη μου κάνεις τον Οθέλο. Και πες μου γρήγορα τι έγινε, γιατί σε απέλυσαν. Δεν με απέλυσα, εγώ απέλυσα τα αφεντικά. Άσε τα αστεία Στάθη. Δεν κάνω αστεία, τι θες να κάνω, να βάλω τα κλάματα. Με απέλυσαν εδώ να με προσλάβουν αλλού. Αχ, δεν μπορείς να καταλάβεις. Τι να καταλάβω ρε Κίτσα. Ότι έχω μάνα, ότι έχω αδέλφια. Βέβαια έχεις μάνα. Σε έσκουλο ή σε αμφιτρώσεις. Δεν μπορεί να συζητήσει κανείς μαζί. Κάτσε ρε εσύ Κίτσα, κάτσε να πούμε. Αφού ξέρεις ότι και στην πιο ανάποδη στιγμή εγώ κάνω το αστιάκι μου. Ναι, εσύ κάνεις το αστιάκι σου. Η μάνα μου όμως και ο αδελφός μου δεν καταλαβαίνουν από αστεία και όλο με στριμώχνουν. Και τα χρόνια περνούν και πότε θα παντρευτείς και τι τον θέλεις αυτόν τον αχαήρευτο. Δίκιο έχουν. Με είπαν αχαήρευτο. Ναι, γιατί έκανες τίποτα να τους αποδείξεις το αντίθετο. Θα κάνω. Τι. Τι θα κάνεις. Δεν πάμε για μπάνιο λόγο. Είσαι αδιόρθωτος. Κάτσε ρε εσύ Κίτσα, εδώ το θέμα θέλει να πούμε πολλή σκέψη. Δεν μπορεί έτσι ξαφνικά να πάρεις μια απόφαση. Να κάτσε δηλαδή. Δεν πάμε για μπάνιο να δροσιστούμε και μετά το ξανασκεφτόμαστε. Θεέ μου, με ποιον έμπλεξα. Όχι με ποιον έμπλεξες. Έχουμε και τα ωραία μας. Πώς. Τζόνι, σιγά μου ρε Τζόνι. Περίμενε παιδί μου, νεύτη σου βάλανε και τρέχεις έτσι. Σου είπαμε περιμένει τα αφεντικό να πάω αγοράσουμε δίσκους. Πηγαίνετε αύριο, δηλαδή χάλασε ο κόσμος, έλα εδώ. Α, δεν γίνεται, θα σε απολύσω από γκόμενο. Σκάσε και περπάτα. Μα αδερφούλη μου, θέλεις να κυκλοφορείς με γυναίκα και δεν έχεις ούτε ένα παπάκι. Τσοντάρισε να πάρω. Πού να τσοντάρω, εγώ να τσοντάρω. Δανεικά. Από πού να τα βρω καλέ. Απ' τα αδέρφια σου. Δεν τα ξέρεις, γι' αυτό μιλάς έτσι. Δεν χρειάζεται να τα ξέρω, θα πεις. Ξέρω αφήνω παιδί να πούμε. Είναι Dix Jockey και τη βρίσκουμε στο πολύ έτσι να πούμε. Και τη βρίσκουμε να παντρευτούμε, σκεφτόμαστε έναν γάμο πολιτικό και την της μόδας, κατάλαβες. Και να τσοντάρουμε στο παιδί ένα 50-80 χιλιάρικα να αγοράσει μηχανάκι. Βασικά ο αδερφός μου ο μεγάλος είναι συνέχεια χωρίς δουλειά. Και ο μικρότερος περιμένει χαρτζηλίκι από το μεγάλωνε. Δεν δουλεύει κι αυτός. Βαράει μια κιθάρα από το πρωί ως το βράδυ. Και δεν έχει ούτε φράγκο. Φράγκο. Περπάτα. Τζόνι, περίμενε μωρέ Τζόνι, σε παρακαλώ. Σιγά ρε παιδί μου. Α, μη μου τη πας έτσι, Έλα εδώ. Πού πας παιδί μου. Τζόνι, πού πας. Όχι από εκεί, από εδώ. Σιγάτε, θα μου σκίσει τα δίκτυα. Έλα, παιδάκι, τώρα με τσακίσεις. Τα δίκτυα. Έλα, παιδάκι, φοβερής, έτσι. Ποιος είσαι εσύ που ήρθες εδώ, σε μας να κάνεις πλάκα. Άντε σπάσε ρε μαλάκα. Είσαι ζημιά δεν παίρνεις μια, αλλού να πας για τράκα. Άντε σπάσε ρε μαλάκα. Σπάσε. Τι μας πουλάς και μας κολλάς, εδώ ψάχνεις για βλάκα. Άντε σπάσε ρε μαλάκα.
είσαι εσύ που ήρθες εδώ σε μας να κάνεις πλάκα. Άντε σπάσε ρε μαλάκα. Σπάσε. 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 Μπράβο, αχτύπητο, τα καραφλιά στο σύμπαν. Βασικά να πούμε η μεγάλη φάση γίνεται στο άντε σπάσε ρε μαλάκα. Πολύ στίχος έτσι. Μην το πάρουν στο ανάποδο όμως και κλωτσίσουν. Για ποιο, για το μαλάκα? Ναι, γι' αυτό. Άσε ρε, μην το βασανείς. Εδώ οι άλλοι πάνε το Χριστό μου και εγώ σ' αγαπώ και το Χριστό μου και εγώ το Χριστό μου και δεν έτρεξε τίποτα. Βρήκα το όνομα για το συγκρότημα. Εγώ πάω να το πω μουσικές δημιουργίες. Άσε, φτηνό, φτηνό. Μουσικά συντάγματα. Όχι, όχι, δεν μου πάει στα αυτή μουσικά συντάγματα. Προτιμώ... μουσικές μεραρχίες. Μπράβο, το βρήκε. Πω, τη βρίσκω. Ντέζι, τραβά κάτω. Εξωγήινε, άσε τα σπαστικά σου και πάρ' το απόφαση. Είμαι στο εδώ και δεν μπορείς να την αλλάξεις την κατάσταση. Είπα τραβά κάτω. Άσε την Ντέζη και έλα κουβεντιάσουμε μαζί. Ντέζι, κάτω. Δεν θα πάει πουθενά. Θα πάει. Δεν θα πάει. Εδώ, πώς φεύγουν αυτοί έτσι? Τους έδιρε ο αδερφός μου, ο Αλέξης. Εγώ. Άντε. Τι άνοιξε το στόμα σου σαχάνος? Έδιρες εσύ τον Γιώργο τον Εξωγήινο. Μάλιστα, κίτσα μου. Ο Στάθης έδιρε και τον Γιώργο τον Εξωγήινο και τους δύο Το άλλους. σύνολο 3 και το λουρί της μάνας. Τότε μπράβο. Είμαι υπερήφανη για σένα. Εσύ, πολύ βαριά βογάνε. Κοίταξε κατάντια ρε. Είναι αυτοί να τους φάω. Άσε ρε, τους έφαγα εγώ. Καλά, ας πάω μέσα τότε να φάω γιατί πείνασα. Έρχομαι κι εγώ μαζί σου. Έλα. Καλά ρε παιδάκι μου, εσύ πώς βρέθηκες εδώ πέρα, αφού σ' άφησε σπίτι? Ναι, πέρασε να σου πω ότι ο αδελφός μου πουλάει την Καβασάκη για να πάρει η μεγαλύτερη. Είναι λοιπόν ευκαιρία. Να η ευκαιρία που λένε, έτσι. Βέβαια, γιατί πρώτον είναι σαν καινούρια. Δεύτερον θα σου κάνει ευκολίες. Και τρίτο και σπουδαιότερο θα γλιτώσουμε τον ποδαρόδρομο και το στριμοξίδι στα λεωφορεία. Δεν θα το γλιτώσουμε τον ποδαρόδρομο, διότι όπως ξέρεις εγώ έμεινα χωρίς δουλειά. Τελικά μαζί σου δεν είναι χρευτό μου να κάτσω σε μοτοσυκλέτα. Προς το παρόν κάτσε στο... Ανάχατης πρόστιχε. Στο ταξί ήθελα να πω ρε Σικίτσα, αμέσως στο μυαλό στο πονηρό. Ωραία, και εκεί να καθώς είναι κακό είναι δηλαδή. Είναι καλύτερα να κάτσεις επάνω σε μία μοτοσυκλέτα και να σκοτωθείς. Ενώ στο άλλο δεν σκοτώνεσαι, πολλαπλασιάζεσαι. Ανάχατης, όλος αχλαμάρες λες. Τι να κάνουμε τώρα, θα πεθάνουμε? Εγώ νομίζω ότι δεν θέλω τη μοτοσυκλέτα. Πού είσαι ρε Σικίτσα, πες του αδελφούλη σου εκεί πέρα να την κρατήσει λίγο καιρό μέχρι να βρω εγώ τα λεφτάκια και να την πάρω. Εσένα θα περιμένει. Πες του το εσύ ρε παιδάκι μου, και τι σε νοιάζει? Καλά. Το βράδυ τι κάνουμε? Το βράδυ... Το βράδυ... θα δούμε. Δηλαδή σινεμά και καφετέρια πάλι, Πού θες να σε πάω ρε Σικίτσα? Να με πας να χορέψουμε, Στάθη μου. Ξέρεις από πότε έχουμε να πάμε σε δισκοτέκ? Τι αχάριστη που είσαι, πέρσι δεν σε πήγα και πλήρωσες. Ναι, κορόιδευε εσύ. Τέλος πάντων, ας σταματήσω να με λες και γκρινιάρα. Με το άλλο τι έγινε? Ποιο είναι το άλλο πάλι? Τα αδέλφια μου ρωτάνε τι γίνεται, δεν λες κουβέντα για γάμο. Τι γάμο ρε Σικίτσα, εδώ δεν έχουμε δουλειά για γάμο, γαμότο. Ναι, αλλά όταν με έκανες δική σου δεν μου τα έλεγες αυτά. Ούτε εσύ μου τα έλεγες αυτά. Άλλα μου έλεγες. Και εσύ άλλα μου έλεγες. Ό,τι θέλεις αγάπη μου, μου έλεγες και ό,τι θέλεις αγάπη μου. Και εσύ μου έλεγες τι μου κάνει Στάθη μου, τι μου κάνει Στάθη μου, λες και δεν ήξερες τι σου κάνω τώρα. Σταμάτα, βρε. Κοινωνικοποίηση σου έκανα. Άννα χαθείς. Άντε Ρένα, Αλέξη, ελάτε. Άντε να μην κρυώσουν οι πατάτες, γιατί αυτές άμα κρυώσουν δεν τρώγονται. Ο Στάθης που είναι, φωνάχτε τον. Θα έρθει μοναχός του, μιλάει με την κίτσα. Αμάν πια αυτή η κίτσα, αμάν με αυτή την κίτσα. Δεν λέει να ξεκολλήσει από πάνω. Άντε, έλα, Αλέξη. Άστα πια αυτά τα πράγματα. Κοίτα αντίσιμο.
Κοίτα, αντίσιμο. Βρε, δεν μπορώ να σε βλέπω με αυτή την ακροκεφαλή. Αγριεύουμε να τη βγάλεις. Τι άλλο θα φορέσετε πια? Κατάλαβες δηλαδή, η δεσποινή σκίτσα. Πότε θα γίνει ο γάμος, πότε εκείνο, πότε τ' άλλο. Τέτοια σου λέγε. Αμέ. Α, Και τα αδέρφια μου λέει και τι θα πούνε και τι αυτό να το ξεκόψεις, να τους πεις εγώ δεν έχω καιρό για τέτοια πράγματα. Τα ακούς? Αυτά έπρεπε να τα σκεφτεί όταν τη διακόρευε. Έγινε τέτοιο πράγμα? Ο λίγων. Γιατί βρε παιδάκι μου, γιατί βρε Στάθη μου, πώς το έκανες αυτό, πώς το έκανες? Στα όρθια. Άσε μας μωρέ μάνα πως το έκανες και πως το έκανες. Πω, πολύ μου τη σπάλει που σας ακούω και μιλάτε έτσι. Σαν προπολεμικοί μιλάτε. Σήμερα ο άντρας και η γυναίκα είναι ίσοι. Όσο τη βρήκα εγώ, τη βρήκες κι εσύ. Αυτός είσαι. Γιατί αν θες να ξέρεις αυτή τη βρήκε. Γιατί εκείνο το βράδυ στο πάρκο έκανε κρύο. Και εγώ την είχα χάσει. Αλλά αυτή ψάξε τη βρήκε. Άστα αυτά και σας ξέρω καλά. Όταν μας θέλετε τάζετε και όταν σας περάσει μας ξεχνάτε. Πάψε ρε να. Α, εσύ με ποιον είσαι, με τον αδερφό σου ή με αυτήν? Με το δίκιο. Αφήστε τα τώρα αυτά γιατί έχουμε σοβαρότερα προβλήματα. Τα όργανα είναι άχρηστα, πρέπει να πάρουμε καινούρια. Άξες Ρένα, για σένα το είπε. Μην κάνεις την κορόιδα, σε σένα μιλάω. Εμένα μου μιλάς, εγώ είμαι άργος, εγώ είμαι χωρίς δουλειά. Και τι θα γίνει, αύριο εγώ τι θα παίξω στη συναυλία. Θα σου έλεγα την απέξα, αλλά έχει χάρη τώρα, άντε. Δεν μου λες. Εσύ δεν μαζεύεις κάτι λεφτά για να πάρεις μοτοσυκλέτα? Και επειδή τα μαζεύω, θα δώσεις να πάρεις την κιθάρα να την παίζεις από το πρωί μέχρι το βράδυ, άσε μας μωρέ. Βρε κορόιδα, άμα δώσουμε τη συναυλία θα γεμίσουμε χρήμα. Και ύστερα θα χτυπήσουμε και δίσκους. Και ύστερα όλοι μαζί θα χτυπάμε την κεφάλα μας στον τοίχο. Κοίτα πως μου τη σπάει ο άνθρωπος. Πώς σου τη πάω ρε εσύ ρε που σώνητα και καλά σου δώσω τα λεφτά αυτά που μάζευα εγώ για να πάρω τη μοτοσυκλέτα μου και πέσω της τα δίνω ρε μέχρι να βρω δουλειά τι σκατά θα τρώμε. Μα τι σου λέω τόση ώρα, άμα δώσουμε τη συναυλία θα γεμίσουμε χρήμα. Και τι θα τραγουδάτε ρε συναυλία αυτές τις μαλακίες που λέτε εκεί απάνω. Σε πληροφορώ ότι θα σκίσουμε, θα γίνει και πολύ φάση. Θα φάτε τόσο ξύλο που θα πάτε όλη αφασία. Θα θυμάστον αυτόν τώρα και άκουσε το δικό μου το πρόβλημα. Λεφτά. Πρόσεξε να Άμα δεις. είναι για λεφτά δεν ακούω τίποτα, κουφάθηκα. Και από εδώ και από εκεί, άμα θέλετε λεφτά να πάτε στο θείο Χαράλαμπο που έχει πολλά να σας δώσει. Ναι, σε αυτό το τσιγκούναρο. Πολύ σπαστικός ο κολόγερος. Ήθελα να ξέρω τι θα τα κάνει τόσα που έχει. Στάθη μου, ξέχασα να σου δώσω και αυτό το χαρτί. Ήρθα από την εφορία. Όχι ρε μάνα, την ώρα που τρώω να μου φέρεις χαρτί τις εφορίες. Θέλεις να στραβοκαταπιώ και να με χάσετε. Επιστροφή φόρου είναι. Τι είναι Μανούλα μου? Επιστροφή φόρου. Γλυκιά μου Μανούλα. Και δεν μου το έλεγες πιο μπροστά ότι είναι επιστροφή φόρου. Δηλαδή τώρα εντάξει έχουμε λεφτά έτσι. Ναι ρε, άντε ρε, φέρε μια βαλίτσα να τα βάλουμε όλα μέσα. 15.865. Εγώ με Νατάλη ροβολεύω. Πάστο. Κοίταξε να δεις Στάθη, εγώ θέλω περισσότερα. Πάρε τα μυκλά. Σκάσε μην κλαις, γιατί αυτά τα λεφτά μωρή είναι για το μηχανάκι μου. Προτεραιότητα έχει το μηχανάκι μου και μετά εσείς. Μην κλαις μωρή. Στο ταμείο, κύριε. Με συγχωρείτε, μου στείλανε ένα χαρτί για επιστροφή φόρου. Εδώ είναι το γραφείο. Κύριε, με συγχωρείτε, μου στείλανε ένα χαρτί για επιστροφή φόρου. Εδώ είναι το γραφείο. Ναι, να σου φέρουμε και κανέναν αργυλέ να καπνίσεις τώρα. Τι συμβαίνει, κύριε? Τι συμβαίνει, θα απαντήσεις καμιά φορά, άνθρωπέ μου. Να περιμένετε, κύριε. Αυτό κάνω, περιμένω. Αλλά αν είναι εδώ το γραφείο, να κάτσω να περιμένω. Αν είναι αλλού, να φύγω. Για να σας λέω να περιμένετε, θα πει ότι εδώ είναι. Εντάξει, καλά, κάνει τη δουλειά του. Έλα. Ο ίδιος. Γεια σου, Σοφία. Πότε με πήρες? Δεν γίνεται, εδώ ήμουνα. Δουλειά. Πάρα πολύ δουλειά. Απ' την πολλή δουλειά ο κόλλος έχει βγάλει ρόζους. Λοιπόν, για λέγε, τι έγινε με τη Μέρη? Άντε. Μυστήριο αυτό το κορίτσι, ρε Σοφία. Λοιπόν, άκου να σου πω μια ιστορία να γελάσεις. Της λέω, πολύ με τον ψηλό βγαίνεις. Έλα μου λέει, σαν χλαμάρες δεν συμβαίνει τίποτε. Τότε βγες μαζί μου να συμβεί, της λέω. Έμεινε. Ωραία, δεν της το έφερα. Γελάει ο μαλάκας, ρε. Τι συμβαίνει, κύριε? Τι συμβαίνει, μωρέ, εγώ είμαι υποχρεωμένος τώρα να ακούω το καμάκι που έκανες εσύ στη Μέρη. Τελειώνω, κύριε, τελειώνω. Σ' αφήνω, ρε Σοφία, γιατί εδώ έχω ένα ενοχλητικό. Α, όχι και ενοχλητικό, όχι και ενοχλητικό, μη χεστούμε εδώ μέσα, έτσι. Δώσ' το χαρτί. Όχι δώσ' το, δώστε το στο πληθυντικό, κύριε. Δώστε μου το χαρτί να τελειώνουμε. Πάρτε το, κύριε. Σγουρός, ευστάθιος σγουρός. Εσείς είστε? Ναι, γιατί δεν μοιάζω δηλαδή. Όρεξη έχετε. Είχα, τώρα δεν έχω, μου την έσπασες. Πού είσαι, να ξυρίσει το μουστάκι. Γιατί? Είναι ο Φερετζές του Πούστη. Αναστασιάδης, Βαρβέρης, Γεωργιάδης, Θόδωρος, Θεοδόρου, Ιακώβου. Εδώ έπρεπε να σας είχα γραμμένο. Και δεν έχεις. Και να δω και στις άλλες καρτέλες. Σγουρός είπατε? Μάλιστα, Ευστάθιος. Δεν είναι δυνατόν.
Είστε σίγουρος ότι δεν εισπράξατε την επιστροφή? Μη μου λες τέτοια, μη μου λες τέτοια, γιατί θα γίνει εδώ μέσα της πουτάνας, έτσι! Πώς εκφράζετε έτσι, κύριε? Τι πώς εκφράζομαι, να πάτε να μου φάτε 15.000! Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν σας έχω γραμμένο πουθενά. Έλειψε ο κύριο. Ωραία, δώστε μου το χαρτί! Πάρτο. Και που είσαι να ξηρίσει το μουστάκι, είπαμε, έτσι! Με συγχωρείτε, κύριε, ορίστε. Ο κύριος? Δεν διαβάζεις, γράμματα μέσα έχει. Θα το πληρώσετε όλο το ποσό σε δώσει. Μη μου λες, τι να πληρώσω και εγώ, ήρθα να πάρω λεφτά. Είναι το... Α, ναι, με συγχωρείτε, επιστροφή. Μπράβο, αυτό είναι. Σγουρός λέγεστε? Σγουρός, μάλιστα. Κι είστε εσείς ο ίδιος? Πλάκα μου κάνεις τώρα. Εντάξει, κύριε, αποκλείεται να έχει έρθει κανένας άλλος. Ποιος έστειλε εδώ? Έβαλα μέσον, ο κύριος με έστειλε. Ποιος ήθελες να με στείλει? Κύριε Φωτίου, γιατί μου τον έστειλες εδώ τον κύριο? Για να κάνουμε χαβαλέ, για να βρείτε το χαρτί μου. Σας παρακαλώ, κύριε, αφήστε να κάνουμε τη δουλειά μας. Λοιπόν, κύριε Φωτίου, εγώ δεν τον έχω. Δεν γίνεται, κύριε Σπανόπουλε. Για κοιτάξτε εισερχόμενα. Μα γιατί δεν τον στέλνετε στην κυρία Περάκη? Κοιτάξτε πρώτα εσείς. Ναι, κύριε Σπανόπουλε, ψάξτε σας παρακαλώ και εγώ θα σας πάρω γλυφιτζούρι μετά. Σγουρός? Μάλιστα, Σγουρός. Αθανάσιος? Όχι, Ευστάθιος πρέπει να λέει. Δεν υπάρχετε, κύριε. Δεν σας έχω γραμμένο. Για περάστε δίπλα στην κυρία. Δώστε μου το χαρτί. Και πού είστε? Αν νομίζετε ότι με αυτά που κάνετε εγώ θα βαρεθώ να σηκωθώ να φύγω για να μου φάτε τις 15.000, είστε πολύ γελασμένοι. Εγώ θα τα πάρω. Σας παρακαλώ, κύριε. Κάντε λίγη υπομονή, θα φροντίσω και για σας. Λοιπόν, οι άλλοι δύο συναδελφοί σας μου είπαν ότι δεν με έχουν γραμμένο. Εγώ τους έχω γραμμένους και μην με ρωτήσετε πού, γιατί θα σας το πω και θα με πείτε και πρόστιχο. Λοιπόν, για να μην γράψω και εσάς, βρείτε μου αμέσως το χαρτί μου. Δεν μπορώ σήμερα, κύριε, έχω δουλειά. Περάστε μια άλλη μέρα. Αποκλείεται, τώρα θα μου βρεις εμένα το χαρτί μου. Δεν μπορώ σήμερα, κύριε, περάστε μια άλλη φορά. Μην μου χτυπάς εμένα τα χέρια, μωρή, γιατί στην κουπούνισα. Βρείτε μου γρήγορα το χαρτί. Όταν είναι να μας τα πάρετε, μας τα παίρνετε και μας στέλνετε και φυλακή. Όταν είναι όμως να μας τα δώσετε, μας ταλαιπωρείτε από τον έναν στον άλλον. Γρήγορα, γρήγορα εξυπηρετήστε τον κόσμο και βρείτε μου το χαρτί γιατί στην κουπούνισα. Φοβέρα θέλατε κουφάλες. Ρε εσύ φίλε, μήπως ξέρεις πόσο κάνει αυτή εδώ? Γύρω σε 150 νομίζω. Ωραίο εργαλείο, Ωραίο, πολύ ωραίο, αλλά οι 150 που βρίσκονται. Βασικά πιστεύω ότι αν έχει κανείς την καψούρα της μηχανής, όχι 150 βρίσκει, 800 βρίσκει. Ναι, αλλά πώς ρε φίλε? Δεν μου λες, άντρας δεν είσαι? Εσύ τι λες, να με τραβεστεί και να μην το ξέρω? Θέλω να πω ότι θεάτρας έχει μια γκόμενα και η γκόμενα τσοντάρει. Για κάτω μου Λιανά, δεν το καταλαβαίνω. Τη μηχανή εγώ θα την αγοράσω. Πώς ρε φίλε? Έχω ρίξει ένα παλαβό, γουστάρει η μηχανή. Της λέω θα τσοντάρεις? Και αυτή είπε ναι. Θα τα ρίξει στα αδέρφη της στο μεγάλο. Θα τα δώσει ο αδελφός της? Έτσι θα κάνει ο κόπανος. Της έχω πέσει ότι πάμε για γάμο, κατάλαβες. Και αυτός θέλει να την ξεφορτωθεί. Έτσι θα τη φάει, βέβαια, πρόκειται περί μεγάλου κοπάνου. Αλλά και εσύ ρε παιδάκι μου κάνεις γάμο να πούμε για μια μηχανή. Ποιο γάμο, τόσο λίγος είμαι στο μυαλό, θα την κοπανίσω. Τώρα κατάλαβα, μπράβο, αλλά εγώ όμως δεν μπορώ να εξηγηθώ έτσι. Γιατί τα αδέρφια της είναι ξύπνια. Μια τέτοια μηχανή ήθελα. Είναι η ζωή μου όλη. Να την καβαλάω, να φοράω τη στολή, να πατάω γκάζι και... Θέλω να ανέβω σε δυο ρόδες σαν παιδί, να κάνω θόρυβο πατώντας άγρια γκάζι, όλος ο κόσμος να τα χάσει σαν με δει, και απ' τη χαρά της η ψυχή μου να φωνάζει. Τρέχω, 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 σφίχτα κρατάω το τιμόνι στα δυο χέρια, τρέχω, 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 με το κορίτσι που αγαπώ τρέχω στα αστέρια, τρέχω, τρέχω. Της μηχανής μου σαν μου κρίζει το μοτέρ, νιώθω στα σύννεφα ωραίος καμικάζι, και πως θα δείχνει η βελόνα στο κοντέρ, και μες στις φλέβες μου το αίμα πάλι βράζει, βράζει. Τρέχω, τρέχω,
σκόνη στα δυο χέρια τρέχω. Τρέχω, τρέχω, τρέχω. Με το κορίτσι που αγαπώ τρέχω στα αστέρια. Τρέχω, τρέχω, τρέχω. Τι έγινε, φίλε? Στην πάτα μη σε πατήσω. Έλα, αρκετά. Σταμάτα σου λένε. Έλα, πάτα φρένο, πάτα φρένο. Ενδιαφέρεσαι? Πόσο πάει το μαλλί? 160. Τα μισά μπροστά και τα άλλα με δώσεις. Να σου δώσω τις 15 που έχω. Αστεία, λες μεσημεριάτικα. Κατάλαβα. Κατέβα, Στάθη. Αυτή η σέλα δεν είναι για τον κόλο σου. Ντόμνα! Ντόμνα, εδώ είσαι! Τι φωνές είναι αυτές? Αφού μ' ακούς, γιατί δεν λες εδώ είμαι? Είμαι εδώ για αυτούς που με φωνάζουν μητέρα. Εμένα αυτά τα ντόμνα και τα μάδερ δεν μ' αρέσουν, δεν τα θέλω καθόλου. Τι παιδιά έκανα, Θεέ μου, τι παιδιά έκανα. Μη φοβάσαι και θα απαλλαγείς πολύ σύντομα από την ενοχλητική μας παρουσία. Παντρεύομαι και σας εγκαταλείπω. Πάω στο δικό μου το σπίτι. Παντρεύεσαι? Με ποιον? Παιδί που είναι και ο πρώτος. Πού είναι ο Στάθης να μιλήσω? Δεν γύρισε ακόμα. Πες μου, πώς το γνώρισες, πού το γνώρισες? Πώς το γνώρισες, πού το γνώρισες? Μου πέσε στις τσίχλες αυτοκόλλητο. Πώς το γνώρισα? Πώς γνωρίζονται οι άνθρωποι, καλέ? Γεια. Αχ, Στάθη μου, στην ώρα ήρθες. Άσε με να σου μιλήσω. Άσε με ρε Σιρένα και είμαι στις μαύρες μου τώρα, άσε με. Στάθη μου, η Ρένα μας παντρεύεται. Τι πράγμα? Παντρεύεται, γι' αυτό θέλει να σου μιλήσει. Άσε τα διάλα. Ναι. Σοβαρά, μωρή? Κοίτα το Ρενάκι, σαν ψέματα μου φαίνεται. Αγαπούλα μου. Στάθη μου. Αγαπούλα. Και δεν μου λες μη. Καλός, μωρή, καλός. Ο πρώτος. Μπράβο ρε Σιρένα. Ο καλύτερος. Χαίρομαι ρε Σιρένα. Ο Χάι. Α, είναι και Χάι. Αμέ. Και τι δουλειά κάνει αυτός ο Χάι? Disc jockey. Α, επιστήμονας ο άνθρωπος. Μα είπα κι εγώ, ποιος σοβαρός άνθρωπος θα αγαπήσει αυτό το μουρλό? Για μένα είναι πάρα πολύ σοβαρός και να μην σας νοιάζει εσάς. Εγώ θα ζήσω μαζί του. Με ποιον θα ζήσεις, μωρή? Με αυτό τον disc jockey? Ναι. Που βάζει τους δίσκους? Μάλιστα. Και τι θα τρώτε, μωρή? Θα παίρνετε τους δίσκους, θα τους βάζετε μέσα στο φούρνο και θα τους τρώτε για πίτσα? Ο Τζόνις έχει πάντα δουλειά γιατί είναι ο καλύτερος, το number one. Ο Χάι. Μάλιστα. Αυτός είναι ο Χάι και εσύ το Χαϊβάνι. Αχ, εν πάση περιπτώσει να μην τα πολυλογούμε. Να μου δώσεις το μερίδιό μου από εκείνο το οικοπεδάκι και να μην σε νοιάζει εσένα τι θα κάνω εγώ, έτσι. Κοίταξε, Μανούλα, θέλει και το οικοπεδάκι ο Χάι. Δικό μου δεν είναι? Α, μαμά, δεν είχαμε τα βατζή στο σπίτι μας και τον βάλαμε. Αν το γνώριζες θα ντρεπόσουν να βρε έτσι που μιλάς για αυτόν. Να τον γνωρίσω και τον γρηγορότερο, εδώ και τώρα. Να πάμε απόψε στην δισκοτέκ που εργάζεται. Έγινε, εκεί και απόψε. Πήγαινε στο μπαρ και περίμενε να σου τον φέρω. Αμάν, τι βλέπουνε τα μάτια μου, θα πάω ισόβια. Τι λες, καλέ? Θα κάνω φόνο. Μα τι έφατε στα καλά καθούμενα? Η Κίτσα με αντικατέστησε. Στάθη μου, σε παρακαλώ, μην κάνεις φασαρία. Άσε με, μωρέ, κι εσύ. Άσε με. Α, ώστε εδώ είσαι, πουλάκι μου, έτσι. Σήκω γρήγορα να πάμε έξω. Τι συμβαίνει? Εσύ κάτσε κάτω, ρε. Είπα κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω, μωρέ. Καλά, μην όρθιος. Εσύ πάμε γρήγορα έξω. Θα πάω έξω, αλλά όχι με σένα. Θα πάω με το παιδί. Πάμε, Σωτήρη. Αμάν, αμάν, κρατάτε με, Κίτσα. Κίτσα, άκουσε να σου πω. Κοίτα. Στην πάντα, ρε. Στάθη μου, περιφρόνησέ τον. Όχι, Στάθη. Εμένα έσπρωξες, ρε. Εσένα. Το σκέφτηκες καλά αυτό που έκανε? Καθόλου. Καθόλου, θα πεθάνεις. Γεια σου, ρε φίλε. Καλά που είσαι κι εσύ εδώ. Πού την άφησες στο σπίτι, την άφησες? Τι έγινε, πού βρίσκομαι, τον χτύπησα πολύ, ζει, πού είναι τώρα? Έφυγε. Τον πήραν οι πρώτες βοήθειες. Ποιες πρώτες βοήθειες? Πήρε την Κίτσα και έφυγε. Την Κίτσα και... Την Κίτσα! Θα τον φάω! Θα τον φάω! Αφήστε με! Σε παρακαλώ,
είσαι άντρας, ρε, γύρνα πίσω. Μόλις με είδε, να του πήγε. Καβάλισε τη μοτοσικλέτα και έφυγε. Μοτοσικλέτα. Τι έπαθες, Στάθη μου, γιατί κλαις? Γαμώ τον εφευρέτη της μοτοσικλέτας. Γιατί, Σταθάκο μου? Γιατί αν δεν είχε εφεύρετη μοτοσικλέτα, ας ερχόταν αυτός χωρίς μοτοσικλέτα να μετρηθούμε να δούμε ποιος είναι ο καλύτερος γκόμενος. Έλα, Σταθάκη μου, σταμάτα και πάμε μέσα. Να μην ξεχνάμε και γιατί ήρθαμε. Άρα μου τη φάει αυτός άσχημο μούρης τώρα. Θα ξαναγυρίσει. Λες? Ναι, σου λέω. Ναι, αλλά έτσι όπως τρέχει όμως αυτός μπορεί να μου τη ρίξει κανένα χατάκι να μου τη φέρει σαν κατεμένη. Έλα, ησύχασε και πάμε μέσα, Στάθη μου, έλα. Πού είσαι, φιλέ? Πάρ' το μπουφάν και δρόμο. Γιατί τι σημαίνει, ρε μάγκα? Το μαγαζί δεν σηκώνει τσαμπουκάδες και επεισόδια. Όχι, δεν είμαστε στο έτσι, κακιά ώρα ήτανε. Η μοτοσικλέτα φταίει. Μα σου φάγαν καμιά μοτοσικλέτα? Την κίτσα. Κίτσα λένε τη μοτοσικλέτα. Όχι, μωρά, η κίτσα είναι το κορίτσι μου. Μα με δουλεύεις τώρα, τι σχέση έχει η μοτοσικλέτα? Με τη μοτοσικλέτα του φάγε τη γυναίκα, κατάλαβες? Άσε μας τώρα να περάσουμε. Εγώ είμαι του Τζόνι, του disc jockey. Το ξέρω. Άντε, περάστε και φρόνημα, έτσι. Άντε, Στάθη μου, πήγαινε στο μπαρ να πάω να σου τον φέρω. Εντάξει? Βάλε μου ένα διπλό ουίσκι, γιατί άντε. Πολύ βαρύ χέρι έχεις, ρε φίλε, το σακάτεψε το παιδάκι. Δεν μου λες, το έχεις δει της θείας σου νύχτα με φεγγάρι? Αλλά μας είσαι πολύ μάγκας να πούμε. Στάθη, ο Τζόνις. Εσύ, από μένα ήρθες να τα πάρεις, ρε! Γεια. Αλέξη, θέλω να σου μιλήσω. Περίμενε. Σταμάτα 2 λεπτά να σου πω και έπειτα συνεχίζεις. Έλα, λέγε, παιδί μου, σ' ακούω. Μου είπαν τα παιδιά να σου πω ότι κανόνισαν να πάμε Σαββατοκύριακο στην Μύκονο. Ωραία, να πάνε. Γιατί να μην πάμε κι εμείς, Αλέξη? Έλα, ρε Ντέζη, τώρα με δουλεύεις εδώ, δεν έχουμε λεφτά να πάρουμε όργανα στη Μύκονο, θα τρέχουμε. Αυτά τα πράγματα μετά τη συναυλία, όταν θα τα οικονομήσουμε. Αν τα οικονομήσουμε. Α, δεν θέλω να μου λες τέτοια. Τα ναύλα είναι μόνο, αλλιώς θα ξοδέψουμε εδώ, θα ξοδέψουμε και εκεί. Ντέζη, βουλάκι μου, μην το συζητάς, δεν γίνεται. Τι θέλει ο εξωγήινος, να πλακωθούμε πάλι? Μάλλον ήρθε να κάνει μόστρα τη μηχανή του. Σε ποιους, σε εμάς? Σε ποιους εμάς, μωρέ, στην Ντέζη. Και πολύ καλά έκανε. Τσάου, Αλέξη. Δεν το κατάλαβα αυτό. Έλα, ας την Ντέζη τώρα. Τη δουλειά μας εμείς. Του μιλάει. Τη δουλειά μας εμείς, Αλέξη. Ανεβαίνει στη μηχανή. Θα κατέβει. Φεύγουν. Για κοίτα ρε που ο εξωγήινος μας έφαγε την κόμενα. Όχι ο εξωγήινος. Η μηχανή του μας την έφαγε. Άτιμη κοινωνία. Πω ένα αυτοκίνητο. Καλά, ένα τέτοιο εργαλείο να είχα και τότε σου έλεγαν ο άλλος μπορούσε να μου φάει την Ντέζη. Πάω να το χαζέψω. Περίμενε, έρχομαι κι εγώ. Καλά παιδιά, πολύ γουστάρω. Ξέρεις τι καίει όμως? Για να το πάρεις θα πρέπει να τα έχεις. Αυτό δεν είναι που πάει 4,5 εκατομμύρια. Πολύ αμάξι το αμάξι. Καλά, και το παιδί που το οδηγάει, πολύ παιδί να πούμε. Δικό σου είναι, ξένοι, γιατί μιλάει. Do you speak English, parlez-vous français, parlare italiano. Τίποτε δεν μιλάς από αυτά, ούτε αρβανίτικα. Κρίμα ρε παιδί μου, και θα σου έλεγα ότι είσαι και πολύ ωραία γκόμενα. Το ξέρω. Σιγά ρε πουλάκι μου. Πολύ άγρια μας νομπάρεις. Το παίζει βεντέτα. Έλα ρε, αφήστε εδώ, η Ντέζη μας εγκατέλειψε για να ανέβει στη μηχανή του εξωγήινου και θα γυρίσει να μας κοιτάξει αυτή με τέτοιο εργαλείο. Μάλιστα η Ντέζη. Μας άφησε και έφυγε. Αχ, δεν μπορώ να σας βλέπω έτσι. Χαρά στο πράγμα πια. Σταμάτα και εσύ βρε Στάθη να πηγαίνω, έρχεσαι. Πώς να σταματήσω ρε μάνα, πώς να σταματήσω? Γυναίκα μου φάγανε, δεν μου φάγανε χθεσινή εφημερίδα. Και έχουμε και αυτό το θείο που όλο βαριά αρρωσταίνει και δεν λέει να πεθάνει. Τι σχέση έχει ο θείος σου με τη γυναίκα που σου φάγανε? Πώς δεν έχει σχέση, πώς δεν έχει? Γιατί άμα είχε πεθάνει θα είχαμε κληρονομήσει. Και άμα είχαμε κληρονομήσει θα είχα πάρει εγώ και τη μηχανή. Και άμα είχα πάρει εγώ τη μηχανή δεν θα μου είχαν πάρει τη γυναίκα. Καλά τώρα. Όχι καλά. Όχι καλά, γιατί εγώ την αγαπώ την κίτσα. Γι' αυτό υποφέρω και πονάω και πρέπει να ξέρετε ότι δύο είναι οι μεγαλύτεροι πόνοι στον άνθρωπο. Ο πόνος της αγάπης και η κλωτσά στα χέρια. Έλα θάψε πια, όλα τα κάνεις σαν κλαβάρες. Ναι, λέγε έτσι, έχεις φάει σε κλωτσά εκεί πέρα. Αλλά ξέχασα, δεν έχετε. Γι' αυτό δεν μπορείτε να μας καταλάβετε. Άντε σαν κλαις, ο έξυπνος. Χωρίς να του κάνει τίποτα το παιδί τον ξάπλωσε κάτω. Τι ήθελε το παιδί? Να το βοηθήσουμε να πάρει μια μοτοσικλέτα ήθελε. Όχι, μη μου μιλάς. Μη μου μιλάς για μοτοσικλέτα. Μη μου μιλάς γιατί θα αρχίσω να γουργιάσω. Να γουργιάσω.
Ξοπάτε πια, δεν μπορώ να σας ακούω. Εσύ τι έπαθες πάλι? Τίποτα δεν είπα. Πώς τίποτα, γιατί πογκάστοτε? Τίποτα, κάτι συνέβη με την Τέζη. Στην έπαγε ο εξωγήινος. Όχι, η μοτοσυκλέτα του. Τότε κάτσε να κλάψουμε χοροδία. Δεν κορόιδευε εσύ. Άστονε, τι ξέρει αυτός από αισθήματα. Εγώ τι ξέρω, ρε κολόπεδο. Δεν ξέρεις πόσο θα του δίναμε πια του παιδιού να πάρει την μοτοσυκλέτα εκατομμύρια. Ναι, γιατί άμα είχα χρήματα θα τα έδινα αυτού. Θα αγόρασα τη μοτοσυκλέτα και θα είχα και την κίτσα να καθόταν πάνω στη σέλα της. Σας βαρέθηκα όλους. Όλοι τον εαυτούλη σας σκέφτεσαι εδώ μέσα. Αχ, σταματήστε πια. Είναι χρυσουζιά να κλαίτε έτσι. Γεια σας. Γεια σου. Γεια σου, Πόπη μου. Πώς από εδώ? Γιατί κλαίτε? Τα μάθατε? Τι να μάθουμε? Ο καημένος ο θείος Χαράλαμπος. Ποιος θείος Χαράλαμπος? Ο θείος Χαράλαμπος ο πλούσιος? Ναι, αλλά δυστυχώς τα πλούτη του δεν μπόρεσαν να τον σώσουν. Δηλαδή πέθανε. Πέθανε ο θείος Χαράλαμπος, καλέ. Σκάστε ζώα. Πέθανε ο θείος Χαράλαμπος. Ναι, Στάθη μου. Πέθανε. Εντελώς. Τι λες, βρε Στάθη? Ναι, εγώ από τη συγκίνηση. Βαρύ το χτύπημα, Ρένα μου. Βαρύ, Στάθη μου, πολύ βαρύ. Εγώ τον αγαπούσα πολύ τον θείο Χαράλαμπο, Στάθη μου. Ας είναι καλά εκεί που βρίσκεται τώρα. Τι λες, ρε κόπανε? Τι λέω? Στην κάσα και καλά γίνεται. Εσείς πηγαίνετε στο σπίτι. Εκεί τον έχουν. Και εγώ πάω να ειδοποιήσω τη θεία Αναστασία. Ναι, Πόπη μου, πήγαινε και ζωή σε εμάς, κορίτσι μου. Ζωή σε λόγο μας. Ναι, ναι, ναι. Και καλύτερη ζωή για λόγου μας. Ναι, ναι, ναι. Θείε μου, πέθανε στην καλύτερη στιγμή. Σε λατρεύω. Ότι τι ήταν αυτή, λύνονται όλα τα προβλήματά μας. Σκάστε, σκάστε, δεν θέλω ενθουσιασμούς και χαρές. Μέχρι να ανοιχτεί η Διαθήκη πένθος βαρύ. Αχ, και να μας άφηνε την πολυκατοικία στο Παγκράτη, Στάθη μου, μακάρι. Πρώτα θα πουλάγαμε ένα διαμέρισμα να πάρουμε τις μοτοσυκλέτες που χρειαζόμαστε. Μετά θα πουλάγαμε ένα άλλο διαμέρισμα για να πάρουμε όργανα για την ορχήστρα. Θα παίρναμε μια κιθάρα, μια drums, ένα synthesizer, ηχεία και ένα δυνατό ενισχυτή. Μπράβο, και μετά. Τι μετά? Θα πουλούσαμε την πολυκατοικία. Ναι. Και θα αγοράσαμε. Τι Στάθη? Γλυφιτζούρια. Ασταδιάνο ρε βλάκες. Βλάκες, σας είπα, δεν θα λέτε τίποτα μέχρι να ανοιχτεί η Διαθήκη. Θα είστε επιτάφιος θρήνος. Κλάμα, μόνο κλάμα, κλάψε μωρή. Πιο πολύ μωρή. Και εσύ ρε. Πιο πολύ. Όλοι μαζί τώρα. Εμπρός. Χαίρετε, κύριε Θέμελη. Πινελόπη Ιωαννίδου. Το γένος Γουρού. Ανιψιά του Μακαρίτη. Χαίρομαι, καθίστε. Ευχαριστήνα. Τι να κάνω, Πόπη μου. Χάσαμε τέτοιο χρυσό άνθρωπο. Οι άλλοι δεν ήρθαν ακόμη. Τηλεφώνησαν ότι έρχονται. Να, τα ίδια της κηδείας άρχισαν πάλι. Μα ποιους νομίζουν ότι κοροϊδεύουν? Εγώ δεν θέλω τίποτα, Στάθη μου. Το θείο μου θέλω, ούτε κληρονομιά, ούτε τίποτα, Στάθη μου. Αχ, Ρένα μου, δεν θα το ξαναδούμε το θείο μας ποτέ πια. Ποτέ πια, κλαίγε. Μπορώ, ρε, με πιάνει τα γέλια. Σκάσε και κλαίγε, αχ, θεία μας. Τι συμφωνάτε να το έχουμε βρει. Αχ, πώς θα το ξεχάσουμε. Χαίρετε. Αχ, πού είσαι, θεία μου. Πού είσαι να μας δεις, θειούλη μου. Ποιος μου το έλεγε ότι θα έρχονταν αυτή η μαύρη μέρα. Να ακούσω τη διαθήκη σου. Θεία μου, γλυκέ μου. Ελάτε, μην κάνετε έτσι, καθίστε. Πώς να μην κάνουμε έτσι, κυρία μου. Εμείς δεν χάσαμε θείο. Μα άλλα μας χάσαμε κι. Τέλος πάντων και εμείς ανήψια του είμαστε. Αλλά δεν κάνουμε έτσι. Εσείς δεν κάνατε έτσι γιατί εσείς δεν το πονούσατε όπως εμείς. Ποιοι εσείς που είχατε 2 χρόνια να πατήσετε σπίτι του? Για σταματήστε, γιατί θα χεστούμε άσχημα εδώ μέσα, έτσι. Σας παρακαλώ, κυρίες μου, ησυχάστε. Όχι και κυρίες μου, έτσι. Άντε μην τα ακούσεις εσύ τώρα. Καθίστε επιτέλους, κυριέ μου. Εντάξει, έτσι είναι. Κάτσε κάτω ρε. Κάτσε κι εσύ. Κλάψε λίγο ρε τσόγλανε, κληρονομιά ήρθαμε να πάρουμε. Νομίζω ότι μπορούμε να αρχίσουμε. Και αργήσαμε, λοιπόν κάνε παιχνίδι. Σας παρακαλώ, κύριε Ζγουρέ, πώς εκφράζετε έτσι? Τι πάει να πει κάνε παιχνίδι? Θα αναγνώσω διαθήκη. Αυτό λέω κι εγώ. Θα μας αναγνώσεις. Θα μας τα μοιράσεις. Και στη δημοτική θα κάνεις παιχνίδι. Σας παρακαλώ, μην φλιαρούμε ασκόπως. Αφήστε με να αρχίσω. Λοιπόν, καταρχήν πρέπει να σας είπω ότι αυτή δεν είναι η πλήρης διαθήκη. Είναι συμπληρωματική.
Υπάρχει παλαιότερα στην οποία ο αείμνηστος αναφέρει ότι όλη την εις το εξωτερικό περιουσία του καταλείπει εις ευαγή ιδρύματα. Βρε, άσε το εξωτερικό, στο εσωτερικό πες που την εγκαταλείπει. Θα ακούσετε αμέσως, κύριε Σγουρέ. Δεν τον πρόφτασα να τον δω, Στάθη μου. Δεν τον πρόφτασα. Σε μην τον κόβεις το καλύτερο. Και λέγει λοιπόν ο αείμνηστος. Στην ανιψιά μου Πινελόπη Ιωαννίδου το γένος Γουρού αφήνω το επί της οδού Αντιφύλου 118 κατάστημα. Τι βούτυξε τη μαγαζάρα η Πόπη. Ωραία, ζούσε ο θείος και ας μην έπαιρνα τίποτε εγώ. Μη λέμε τώρα ιδίες, έτσι. Μη λέμε ιδίες. Σας παρακαλώ, μη διακόπτετε. Στην Κωνσταντίνα Χρυσάφη, το γένος Γουρού, το εις τα Σπάτα κτήμα των 50 στρεμμάτων. Τι να το κάνω στα Σπάτα, εκεί θα γίνει αεροδρόμιο. Αποκλείεται. Το σταμάτησα γενικώς. Δεν γίνεται αεροδρόμιο. Δεν συμφωνούν για τη θέση. Άλλος λέει να το κάνουν εκεί, άλλος λέει να το κάνουν εδώ. Μα γιατί δεν το κάνουν στα Μέγαρα, στην Πάχη. Και γιατί να το κάνουν στην Πάχη. Μα κάπου πρέπει να το κάνουν. Να το κάνουν στην Τανάγρα. Γιατί να το κάνουν στην Τανάγρα. Μα πού να το κάνουν. Να κάνει μάνα. Σας παρακαλώ κύριε, την κολοκυθιά να παίξουμε. Εμείς την παίζουμε. Εσύ την παίζεις, μια ώρα την παίζεις. Δεν προχωράς παρακάτω να μας πεις τι έγινε. Ναι, να με συγχωρείτε, έχετε δίκιο. Καταλαβαίνω την αδειμονία σας. Λοιπόν, εις τους αδελφούς Ευστάθιον Ειρήνην και Αλέξιον Σγουρών αφήνω την τετραόροφον επί της οδού Δημητρέσσα 88 πολυκατοικία. Ολόκληρη! Τη μισή! Τετραόροφη πολυκατοικία! Βουίζουν τα αυτιά μου! Να μου ζήσεις, τι χαράλαμπε! Είσαι ο πιο τσίφτης πεθαμένος! Πεθαμένος! Πριν προχωρήσω, και μάλιστα αυτό θα έπρεπε να το έχω κάνει πριν αρχίσω την ανάγνωση της Διαθήκης, θα ήθελα να σας πω το εξής. Την κληρονομιά αυτή, αν θέλετε την αποδέχεστε, αν θέλετε δεν την αποδέχεστε. Δηλαδή να μην δεχτούμε να πάρουμε την τετραόροφη. Μάλιστα. Είναι αστεία τώρα που λες σοβαρός άνθρωπος μη σου. Δεν λέω αστεία. Δηλαδή να αρνηθούμε την κληρονομιά. Μάλιστα. Για μαλάκες ψάχνεις κύριε συμβολογράφε. Σας παρακαλώ κύριε, τι εκφράσεις είναι αυτές. Μα έχει δίκιο ο αδερφός μου γιατί μας λες πολύ κουφά πράγματα. Τρελά! Καθόλου τρελά κύριε μου. Σας το λέω αυτό διότι τα ακίνητα που αφήνει ο θείος σας σε όλους σας είναι υποθηκευμένα αντί 200 εκατομμυρίων. Τι υποθηκευμένα. Υποθηκευμένα δεσποινής μου, υποθηκευμένα. Εκτός αυτού το χρέος τηλεφορία ανέρχεται στο ύψος των 150 εκατομμυρίων 600.000. Αποδεχόμενοι λοιπόν την κληρονομία, αποδέχεστε αυτομάτως και τα χρέη. Δηλαδή τα 200 εκατομμύρια τα υποθηκευμένα με τα 150 εκατομμύρια 600.000 θα τα πληρώσουμε εμείς. Ακριβώς. Δηλαδή εδώ μας φωνάξατε για να μας πείτε ότι κληρονομήσαμε χρέη. Εγώ κάνω το καθήκον μου. Δηλαδή πάει το τετραόροφο. Περίμενα εγώ καλό από αυτό τον παλιό γερό. Και από τον τάφο πλάκα μας έκανε. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Και τώρα τι κάνουμε, Στάθη. Τώρα κλαίμε αληθινά. Πολύ αληθινά. Αλλά ξέρεις εσύ είσαι πολύ καθήκη. Διότι το ήξερες από την αρχή και δεν μας έλεγες τίποτα, έτσι, πάρτινα. Μα τι κάνετε κύριε, τρελαθήκατε. Άντε να πιούμε τον καφέ της παρηγοριάς. Άντε ρε θύε, τι λαχτάρα μας έκανες. Τσάμπα το κλάμα που ρίξαμε δηλαδή. Καλά το κατάλαβα εγώ και δεν μπορούσα να κλάψω. Γεια χαρά παιδιά, τι γίνεται. Τι μας είπε η μάνα σας. Είναι αλήθεια ότι σας άφησε χρέη αντί για κληρονομιά. Άσε μας μωρέ, μη μας το θυμίζεις τώρα. Πολύ ατυχία σας δένει ρε παιδιά. Λοιπόν παιδιά, από ό,τι διάβασα εδώ στην εφημερίδα, στο θέατρο Απόλλων ζητάνε νέους και νέες με ταλέντο για ένα μουσικό έργο. Τι λέτε, πάμε. Να πάτε, μπας και οικονομήστε κανένα φράγκο. Πω η Σίλβια. Τι γυναίκα είναι αυτή. Μια στιγμή και έρχομαι. Καλημέρα κυρία Σίλβια. Γεια σου Στάθη, τι κάνεις, καλά είσαι. Καλά, ευχαριστώ. Εσείς καλά στο σπίτι, όλοι το μαγαζί. Δεν πέρασες ποτέ να ψωνίσεις τίποτα. Άμα περάσω να ψωνίσω τα πάντα και εσάς μαζί. Στάθη, δεν θέλω να ακούω ανοησιούλες. Όχι, θέλω να πω δηλαδή ότι να... Δεν θέλεις να πεις τίποτα γιατί δεν κάνει να πεις. Καλά, εντάξει, ό,τι πείτε, ό,τι διατάξετε. Και Σούζα να μου πείτε εμένα έτσι, αμέσως Σούζα, διότι από τα μάτια πιάνετε στα χείλη, κατεβαίνει και από τα χείλη στην καρδιά και ύστερα πιο κάτω και ας το πάω στο διάλογο. Στάθη, μου κάνεις μια χάρη. Ορίστε. Πήγαινε στην παρεούλα σου, παρακαλώ, γιατί περιμένω ένα κύριο. Μάλιστα, ό,τι πείτε εσείς, ό,τι διατάξετε, εγώ τι... Τυχερός ο Τσόγλανος. Ο κύριος ήθελα να πω. Θα τα ξαναπούμε, έτσι. Θα σε περιμένω από το μαγαζί. Χαίρετε, κυρία Σίλβια. Γεια σου. Γεια σας παιδιά. Γεια σας, Γεια χαρά, πολύ μου τι δίνει αυτή η γυναίκα, ρε παιδί μου. Βρε, δεν βλέπεις το χάλι μας, γυναίκες μου θέλεις. Λοιπόν παιδάκια, εγώ λέω να πάμε. Πού? Στο θέατρο.
Και κομπάσου να δουλέψουμε, ένα μεροκάματο θα βγει. Και αν αργότερα πιάσουμε δουλειά, δεν θα έχουμε πρόβλημα, γιατί το θέατρο είναι το βράδυ. Βέβαια, και απορώ πως δεν το σκέφτηκα. Θα πάω λοιπόν να πιάσω δουλειά στο θέατρο και ό,τι βγάλω θα τα δίνω του Τζόνι να πάρει μοτοσυκλέτα. Τι λες, μωρέ, σου δώσω μία. Γιατί? Τι λες, ρε, δουλεύω εγώ τόσα χρόνια να πούμε και σε ταΐζω και να τα δώσεις αυτό να πούμε τον αχαήρευτο. Δούλεψε και εσύ να τα βγάλεις. Θα δουλέψω, αλλά δεν θα δουλέψω σαν κομπάρσος, θα δουλέψω σαν πρωταγωνιστής. Τα ονόματά σας, παρακαλώ. Ευστάθιος και Ειρήνης Γουρού. Είμαστε αδέρφια εμείς. Εσείς τι κάνετε? Τραγουδάμε και παίζουμε τα όργανά μας. Ορίστε. Τα όργανα των παιδιών παίζουμε. Ήδη! Παρακαλώ, παρακαλώ. Ελάτε. Αρχίζουμε. Μαέστρο. Πάμε. Θέλω, τη δόξα θέλω και το χρήμα θέλω, θέλω. Θέλω, αγάπη θέλω, τα πάντα θέλω. Θέλω τον κόσμο ολόκληρο δικό μου. Θέλω να ζήσω το όνειρό μου. Θέλω, ναι θέλω. Θέλω τη φήμη, θέλω επιτυχία. Το ίδιο σαν και εσάς την ευτυχία. Θέλω, θέλω, ναι θέλω. Θέλω. Θέλω τη φήμη, θέλω επιτυχία. Το ίδιο σαν και εσάς την ευτυχία. Θέλω, θέλω, ναι θέλω. Θέλω. Εντάξει, παιδιά. Μπράβο, πολύ καλά, πολύ καλά. Ελάτε πιο μπροστά, ελάτε να ακούτε. Λοιπόν, θα σας ειδοποιήσουμε, στοιχεία και τηλέφωνα έχουμε. Μπορείτε να πηγαίνετε, θα σας ειδοποιήσει ο βοηθός μου. Ευχαριστώ. Η Δεσποινής να μείνει. Εγώ? Μάλιστα εσείς. Δεν μ' αρέσει καθόλου ο τύπος. Εσείς μπορείτε να πηγαίνετε, κύριε, δεν Γιατί? σας χρειάζομαι. Αφού εγώ το... Κύριε, πηγαίνετε, σας παρακαλώ πηγαίνετε. Λέγεστε Ρένα Γουρού. Ακριβώς.
Μπράβο σας, Δεσποινής μου, έχετε ταλέντο, πολύ ταλέντο. Μην της το πιάνετε το ταλέντο γιατί θα της το κατσιάσετε, κύριε. Σας παρακαλώ, κύριε, σας παρακαλώ, πηγαίνετε. Σας παρακαλώ, πηγαίνετε. Τι θα λέγατε να ερχόσασταν σπίτι το βράδυ να φάμε κάτι και να το συζητήσουμε. Συζήτηση το λένε τώρα, κύριε. Σας παρακαλώ, σας είπα πηγαίνετε. Μα ξέρετε, Δεσποινής. Μα πηγαίνετε, δεν με ενδιαφέρει. Σας παρακαλώ, κύριε. Λοιπόν, Δεσποινής, θα έρθετε. Σπίτι σας? Ναι. Ρε να πήγαινε κι άμα δεν σ' αρέσει ξαναβάζεις το φουστάνι σου και φεύγεις. Σας παρακαλώ! Σας παρακαλώ πολύ! Πετάξτε τον έξω τον είναι! Έξω! Ποιο θα πετάξεις έξω ρε! Έπρεπε να πετάξεις. Εντάξει, η δουλειά έγινε χθες το βράδυ. Το ξέρω, το διάβασα στις εφημερίδες. Πήρες μια Παναγία, μια Ανάσταση και ένα Άγιο Γεώργιο, Πολύ ωραίες εικόνες. Θα πιάσουμε πολλά να πούμε. Πού τις έχεις? Εκεί που μου είπες. Τα λεφτά... Τα λεφτά θα τα πάρεις εκεί που θα τις δώσεις. Πρόσεξε όμως, γιατί δεν είμαι σίγουρη βέβαια, αλλά μου φαίνεται ότι μας παρακολουθούν. Ξέρεις τι θα κάνουμε? Λέγε. Φύγε τώρα και πήγαινε το απόγευμα στη στροφή την πρώτη. Ξέρεις, κάτω στην πρώτη στροφή. Ναι. Κράτα και ένα κόκκινο γαρίφαλο. Θα στείλω εγώ κάποιο δικό μου εκεί και θα στις φέρει. Τον κρατάς καλά. Άστα, ψώνιο. Πολύ καψούρης μαζί μου. Και χαζός. Θα σου τις φέρει και θα σου πει. Είναι απ' τη θεία σου. Οκ, στις 5. Οκ, bye. Δεν φταίει για όλα η κακή μας η τύχη. Κάποτε φταίμε κι εμείς. Γιατί φταίμε εμείς, ρε Αλέξη? Γιατί άμα δεν το δέρναμε τον άνθρωπο, τώρα θα είχαμε δουλειά. Τι μας λες τώρα, μωρέ, αυτός ήθελε να μας πηδήξει την αδελφή εδώ και τώρα και εμείς θα τον αφήναμε. Άσε μας, μωρέ, Αλέξη τώρα. Γεια σου, Στάθη. Αμάν, γεια σου, κυρία Σίλβια. Θεοκομμενάρα. Πάλι τα ίδια. Το καλό να λέγεται έτσι. Δεν έρχεσαι από εκεί να τα πούμε λίγο? Αφού εσείς είπατε ότι εγώ λέω ανοησιούλες. Με παρεξήγησες. Α, την παρεξήγησα. Αυτή με δουλεύει, αλλά εγώ θα πάω. Ήρθα. Κάτσε. Έκατσα. Έτσι που λες, με παρεξήγησες. Δεν ήταν δυνατό να σου πω ότι λες ανοησίες, διότι τέλος πάντων, σαν άντρας, πώς να το κάνουμε, δεν μου είσαι αδιάφορος. Σιγά, γιατί τώρα καμιά φορά βουλώνουν τα αυτιά και δεν ακούω καλά. Για ξαναπέστε το. Με παρεξήγησες, λέω. Όχι αυτό το άλλο, το σαν άντρας. Δεν μου είσαι αδιάφορος. Εντάξει, δόξα τω Θεώ, καλά ακούω. Για παρακάτω. Μόνο που βρίσκω ότι έχεις ένα βασικό ελάττωμα. Μην μου το χαλάς τώρα, γιατί μου το χαλάς τώρα? Δεν το χαλάω, ό,τι λέω, εγώ το λέω από ενδιαφέρον. Ενδιαφέρεστε για μένα? Βέβαια. Κοίτα να δείτε, για παρακάτω. Βασικά σαν άντρας είσαι πολύ ενδιαφέρον. Για λέγε. Το κακό όμως είναι ότι δεν είσαι δραστήριος. Μη μου λες τέτοια. Ερωτικός. Εγώ όταν βγαίνω με γκόμενα έχω μαζί μου και ένα κουβά γεμάτο νερό. Γιατί? Για να τον σβήνω. Τι να σβήνεις? Το κινητό μου ωραίο. Ανάβει και το βουτάω μέσα και σβήνει. Ωραία τα λες, Στάθη μου, αλλά η γυναίκα τον άντρα δεν τον θέλει μόνο για τον έρωτα. Τον θέλει και για προστάτη. Και για να προστατέψεις μια γυναίκα πρέπει να είσαι έξυπνος, καπάτσος, δραστήριος. Γιατί εγώ δεν είμαι? Η γυναίκα θέλει θυσίες. Θέλει τον άντρα να τα παίζει όλα για αυτή. Πέστε μου τι θέλετε να σας παίξω και εγώ θα σας το παίξω. Θέλεις να νιώθω θαυμασμό για σένα? Άκου τι λέει, αν θέλω. Τότε πρέπει να πιστώ ότι είσαι δυνατός άντρας. Έξυπνος και καταφερτζής. Θα σε πείσω. Τότε θα γίνω όλη δική σου. Μη, γιατί δεν έχω κουβά. Στάθη, πρέπει να βγάλεις λεφτά. Το ξέρω. Εγώ θα σου δώσω αυτή την ευκαιρία. Και αν τα καταφέρεις... Θα πάρω τη μοτοσικλέτα μου, Μόνο μοτοσικλέτα. Rolls Royce. Rolls Royce και μένα. Μη μου λέτε τέτοια, σας παρακαλώ, μη μου λέτε τέτοια. Είσαι έτοιμος να αρχίσεις μια επικίνδυνη αποστολή? Όρμα. Ωραία. Θα μεταφέρεις κάτι? Το μετέφερα. Εικόνες? Η μεγάλη χάρη τους. Κλεμμένες? Μάλιστα. Τι πράγμα? Σου είπα, η αποστολή είναι επικίνδυνη. Μπορείς ή θέλεις να μείνεις ανθρωπάκι? Και Rolls Royce. Και Rolls Royce και μένα. Παρακάτω. Ωραία. Θα σου πω από που θα πας να τις πάρεις και θα είσαι στις 5 στην πρώτη στροφή. Στις 5 παρά 1 θα είμαι εκεί. Θα είναι ένας με ένα κόκκινο γαρίφαλο στο χέρι. Θα είναι ένας κόκκινος. Θα τον πλησιάσεις και θα του πεις. Είναι απ' τη θεία σου. Θα του πω της θειάς σου. Μην ανησυχείτε, εγώ θα το καθαρίσω το θέμα.
Αμάν. Πάει, χάλασε ο κόσμος. Γεια σας. Σου φαίνομαι περίεργος με το λουλούδι στο χέρι, Εμένα τίποτα δεν μου φαίνεται περίεργο. Μας έχετε συνηθίσει αλλιώς εμάς τα όργανα της τάξεως. Ροζ-Ρόις είναι αυτή. Τι είπες? Λέω η Σίλβια. Ποια Σίλβια? Αυτή που έχει το τουριστικό στην παραλία? Μπράβο. Πολλά λεφτά οικονομάει, έτσι. Ας είναι καλά οι εικόνες. Όταν όμως την πιάσουν θα τα πληρώσει μαζεμένα. Άψε ρε παιδάκι να την πιάσουν. Γιατί να την πιάσουν τη γυναίκα? Τι έχεις εδώ μέσα? Τη στιά σου. Δεν κατάλαβα. Μα το κορόιδο κάνεις. Ποιο περιμένεις με το γαρίφαλο στο χέρι από τη Σίλβια? Οι εικόνες. Για ποιες εικόνες μου μιλάς? Πολύ σανό σε ταΐζουνε ρε παιδάκι μου. Σου λέω τη στιά σου, το γαρίφαλο, η Σίλβια. Ποιος σου έδωσε το γαρίφαλο σένα? Κανείς, το βρήκα κάτω. Κάτω. Κατάχαμα. Κατάχαμα. Μόνο του. Στην τύχη. Στην τύχη. Χαίρετε κύριε. Γεια σας. Γεια σας κύριε. Θα σου δώσω λέω. Θα σου λέω. Δώσ' το δώσω. Όχι, δώσ' το δώσω. Μα δεν πρέπει κύριε. Δώσ' το δώσω. Τι είναι αυτά? Εικόνες. Βοήθειά μας κύριε. Μέσα. Μα είμαι χριστιανός ορθόδοξος, να μην έχω τσίγκονίτσες. Μέσα σου λέω στο τμήμα. Να σας παρακαλώ. Μέσα. Άρεσε η Σίλβια. Τι έγινε με τις εικόνες? Βρήκαμε τίποτα? Μάλιστα κύριε. Τις βρήκαμε την ώρα που τις μετέφερε για να τις προωθήσει στην Αθήνα ένας γουρός. Ευστάθιος γουρός. Άεργος. Από την κατάθεσή του όμως προκύπτει ότι τις εικόνες τις μετέφερε για λογαριασμό της Σίλβιας Καρπέτου. Ξέρετε, αυτή που έχει τα τουριστικά είδη στην παραλία. Ήμουνα σίγουρος γι' αυτό. Υπάρχει τσιγάρο. Πούρο θέλεις? Όχι, δεν υπάρχει. Γιατί δεν υπάρχει? Γιατί κλειστά τα περίπτερα. Άσε μας ρε φίλε. Στο διάλογο. Κλοπή, κλοπή. Όχι, όχι. Ληστεία. Όχι. Βιασμός. Όχι. Φόνος. Εάν ξαναμιλήσεις θα τον κάνω, έτσι. Έλα σγουρέ, πάμε στο διοικητή. Να πάμε. Γιατί να μην πάμε? Φίλε, τώρα που θα βγεις έξω πάρε κανένα τσιγάρο. Άμα δεν έχει τσιγάρο θέλει τσιμπούκι. Άσε μας ρε φίλε. Έλα, πάμε. Εμπρός. Έλα, πέρασε. Αυτός είναι κύριε διοικητά. Σγουρός λέγεσαι? Ευστάθιος του Δημητρίου και της Ντόμνας τόπος γεννήσεως Αθήνα κατοικία Αθένου 48 Ανοβούλα ανάστημα 176 σχήμα προσώπου ιδέες χρώμα οφθαλμού καστανό επάγγελμα έργος. Τι είναι αυτά που λες ρε? Στοιχεία της ταυτότητάς μου κύριε αστυνόμα μου. Δεν μου λες τι παριστάνεις? Τον τρελό ή τον βλάκα? Δεν τον παριστάνω. Είμαι βλάκα. Είμαι βλάκας και πατήρης, αλλά δεν ξέρω γιατί. Είμαι πατήρης επειδή είμαι βλάκας ή βλάκας επειδή είμαι πατήρης. Πες μου τι έγινε με τις εικόνες. Πώς βρεθήκανε στα χέρια σου? Δεν φταίω εγώ κύριε αστυνόμη, η Σίλβια φταίει. Πολύ ωραία γκόμενα η Σίλβια. Την ήθελα για... Την ξέρεις τη Σίλβια? Δεν ξέρω. Δεν είναι ωραίος κόμματος? Ωραία είναι. Σ' αρέσει ρε μπαγκάς έτσι? Πάψε ρε. Ορίστε μας. Άκου μπαγκά σας. Λοιπόν, λέγε εν συντομία τι έγινε. Τι να σας εξηγήσω κύριε αστυνόμο μου, τη γουστάριζα τη Σίλβια, το κατάλαβε ότι ήθελε να γλύψω κόκαλο, ροζ Ρόις μου λέει, δική σου μου λέει, ολόκληρη μου λέει και τη μισή να είχα δεν με πήρε. Ας κράταγε το πάνω της να μου δίνε το κάτω της. Καταλάβατε κύριε αστυνόμο μου? Όχι, δεν κατάλαβα. Λέγε παρακάτω γιατί με σκότισες. Θα πας μου λέει, 3 εικόνες μου λέει. Εικόνες. Γαρίφαλο μου λέει. Γαρίφαλο. Τη στιά σου μου λέει. Για πια σου μωρά, πάρ' τον μέσα. Πάρ' τον μέσα. Παρακαλώ κύριε αστυνόμο, να σας εξηγήσω, αλήθεια σας λέω. Μια στιγμή. Για έλα εδώ. Ορίστε κύριε διευθυντά λέγεται. Η Σίλβια. Μάλιστα. Σου είπε τη στιά σου. Μάλιστα, αλλά όχι της δικιάς μου, της δικιάς του. Του αλουνού μου. Ποιανού άλλου, υπάρχει κι άλλος. Αυτό δεν σας λέω κύριε αστυνόμο μου ότι είναι κι ο άλλος με το γαρίφαλο. Ο χωροφύλακας. Όχι. Ο χωροφύλακας δεν κρατούσε το γαρίφαλο. Κρατούσε, αλλά ήταν κι ο άλλος. Ήτανε κι άλλος που κρατούσε γαρίφαλο. Όχι, ο χωροφύλακας. Πάρ' τον από εδώ, Σας παρακαλώ. Απάδικο θα με πάτε μέσα. Δεν είμαι ένοχος κύριε αστυνόμο μου. Δεν είμαι ένοχος. Μαλάκας είμαι. Πρόσεχε τις εκφράσεις σου. Τι να προσέχω αφού είμαι. Μυρίζει μασχάλη σου όμως. Ένα γόρι μου τη δίνει. Ένα. Κι άλλο κανένα.
μαζόχα. Ένα γόρι μου της πάει, κι άλλο κανένα. Ένα γόρι που μου πάει, σαν με στείνει, μου της πάει. Πάντα το περίμενα και περιμένοντας στο νου μου το γα. Πάντα το περίμενα γιατί μου φαίνεται είμαι μαζόχα. Παιδιά, σταματήστε τα τραγούδια. Σταματήστε! Να πας εκείνο το αρκουδόπεδο που ήσουν στη δισκοτέκ. Δεν υπάρχει αρκουδόπεδο. Τώρα ήρθαν και το πιάσαν για κάτι κλεμμένες εικόνες. Και ο χωροφύλακας μου είπε πως πιάσαν και το Στάθη για το ίδιο πράγμα. Το Στάθη το δικό μας? Ναι. Για κλοπή? Κάτι τέτοιο. Η Σίλβια σίγουρα. Αυτή ασχολείται με εικόνες. Προχθές τον έψανε μία ώρα ολόκληρη. Σίγουρα αυτή την έχει κάνει τη δουλειά. Βράσε τη Σίλβια. Μήπως ξέρεις που τον έχουνε, που τον Ναι, εδώ στο τμήμα το δικό μας. Άντε πάμε, τι καθόμαστε. Ναι, πάμε, παιδιά, κρατήστε την κιθάρα, το διαλάμε. Γιατί, τι έγινε, τι συμβαίνει? Τίποτα, θα σας πω αργότερα. Άντε πάμε. Έλα, κίτσα. Παιδιά, για ένα λεπτό σταθείτε, ο Στάθης δεν είναι αυτός? Ναι, αυτός είναι. Άντε, τρέξτε. Πάμε. Τι έγινε, βρε Στάθη, πού ήσουν? Πες μου, τι έγινε, σε πιάσανε? Καλά, παιδιά, η Σίλβια είναι πολύ μεγάλη. Μη. Καλά, εντάξει. Κόντευε να με στείλει στα κάτεργα. Τι έγινε, πες μου, τι έγινε? Τι έγινε, έπεσε από δίπλα μου, από κοντά μου, μου αρέσεις, λέει και κάτι τέτοια και εγώ σαν χάνω στα έχαψα. Μου λέει θα ζήσουμε μαζί, θα μεταφέρεις κάτι εικόνες από εδώ, από εκεί. Με είχε αγκαταλείψει κι αυτή, την πίστεψα εγώ και έπεσε. Δεν μου λες και οι εικόνες ήταν κλεμμένες? Τις είχε κλέψει ο άλλος εραστής της κυρίας. Ωραίους εραστάς έχεις, μαντάμ, να σου ζήσουνε. Καλά, και τώρα πώς σε άφησαν? Λόγω βλακείας. Αφού δεν έκλεψα, ρε εσύ, Αλέξη. Κοίτα συμφορά που πήγαμε να πάθουμε. Καλά, Ρένα, έλα να πηγαίνουμε εμείς να αφήσουμε τα παιδιά να τα κουβεντιάσουμε τώρα. Ναι, έλα παιδιά, πέστε τα εσείς έτσι. Γεια σας. Παιδιά, περιμένετε, θα έρθω κι εγώ. Στάθη, περίμενε. Εσύ να πας στο αρκουδόπεδο, έτσι. Δεν υπάρχει αρκουδόπεδο. Με το Σωτήρη τυχαία συναντηθήκαμε εκείνο το βράδυ στο σπίτι της θιάς του. Και εδώ της θιάς του. Γιατί ήταν κι αλλού? Μα της θιάς του μας έκαψε, ρε κίτσα. Δεν καταλαβαίνω. Δεν χρειάζεται να καταλάβεις και πολλά πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, τυχαία συναντηθήκαμε. Άσε ρε εσύ κίτσα, τυχαία της θιάς του. Τυχαία στην δίσκο. Τυχαία σας έπιασα κι εγώ. Ανέκδοτα ποντιακά μας λες τώρα. Τέλος πάντων, σου ζητάω συγγνώμη. Δεν τη θέλω, άστο, θα το σκεφτώ πολύ. Γιατί? Έτσι, γιατί εμείς οι δύο τέρμα κίτσα. Κίτσα, δεν σ' αγαπάω, μ' ακούς? Εσύ το δρόμο σου και εγώ το δικό μου. Και που είσαι, δεν θέλω κλάματα και τέτοια. Φιλοσόφισε το λίγο. Έτσι. Βρε, δεν πάει να πνιγείς που θα κλάψω για σένα. Πολύ σωστά. Αναχαθεί. Χαίστηκα. Τι, κίτσα, πού είσαι? Κίτσα, άκου να σου πω. Ρε κίτσα μου, δεν με πιστεύεις αυτά. Ρε σε κίτσα, ακούσέ με ρε κίτσα, μη φεύγεις. Κίτσα, κοίτα. Άντε ρε Νίκο, ακόμα δεν μαζέψατε. Τώρα το σκουπίζω και τελειώσαμε. Πω. Τι είναι, ρε? Το πρόσωπο. Πάω. Γεια. Γεια σου. Ήθελε λίγο καθάρισμάκι. Πάρε. Τι είναι? Ευχαριστώ. Πολύ γουστό. Κάτσε μια στιγμή να σου καθαρίσω και το καθρεφτάκι. Δεν είναι ανάγκη. Μα τι, κατοστάρικο έδωσες. Γιατί δεν μου αρέσει να υποχρεώνω. Σήμερα βλέπω μιλάς, Εδώ κοντά κάθεσαι. Εκεί απέναντι. Τι δουλειά κάνεις? Βοηθάω τον αδερφό μου. Ο αδελφός σου τι δουλειά κάνει? Κάθεται. Κατάλαβες τώρα γιατί δεν μιλούσα τις πρώην. Για να μην ακούτε τις κρυάδες. Έλα, εντάξει, ξέχασε το, δεν θα το ξανακάνω. Μιλάς σαν να είσαι σίγουρος ότι θα ξαναβρεθούν. Αφού έρχεσαι εκεί, Σήμερα ήταν η τελευταία φορά. Η κυρία που μου κάνει γερμανικά φεύγει. Δηλαδή θα σε χάσουμε? Θέλεις πολύ να με ξαναδείς? Σαν τρελός. Πώς σε λέμε? Αλέξη. Εσένα? Σοφία. Άκου λοιπόν, Αλέξη. Όταν επιθυμούμε πραγματικά να δούμε έναν άνθρωπο, ποτέ δεν τον χάνουμε. Κάπου θα ξαναβρεθούμε. Γεια. Όχι, τι θα πει γεια? Σοφία, περίμενε. Αρχίσατε κιόλας να τρώτε. Περιμένετε να φέρω πρώτα τη σαλάτα. Αργείς. Άσε, θα τη φάμε μετά. Αχ, τι παιδιά έκανα, Θεέ μου, βρε, από ποιον πήρατε? Ούτε εγώ ήμουν έτσι, το πατέρα σας. Μήπως μας έκανες με κανέναν άλλον? Σκασμός. Δεν τρέπεσαι λιγάκι. Ο μεγάλος που είναι? Όπου να είναι θα έρθει. Α, πού είσαι εκεί.
Ακούς να πάει να ανακατευτεί με εικόνες. Μην του πεις τίποτα τώρα που θα έρθει και καταλάβει ότι στο είπαμε εμείς. Μη φοβόσαστε. Ξέρω εγώ πώς θα του το πω, έχω τον τρόπο μου. Πάρτε μου να φάω γιατί είμαι πολύ στεναχωρημένος. Δεν τρέπεσαι, βρε. Δεν τρέπεσαι. Αυτά περίμενα εγώ από σένα, τούσου. Να μην αβασκαθώ. Δεν μου λες μπορείς να μου πεις γιατί έπεσες τόσο χαμηλά. Για να ανέβω ψηλά. Να χάθεις, να χάθεις. Εσείς το είπατε ρε καθήκια. Δεν χρειαζόταν να μου πουν αυτοί τίποτα, όλα μαθαίνονται. Γιατί βρε το έκανες αυτό, γιατί. Αμάρτησα για μια χιλιάρα. Κορόιδευε, κορόιδευε. Γιατί να κοροϊδεύω, γιατί να κοροϊδεύω. Ρε Σιμάνα, δύο αδυναμίες έχω στη ζωή μου, τις μοτοσυκλέτες και τις γυναίκες. Γιατί. Ξέρω εγώ γιατί καβαλιούνται και οι δύο. Να χάθεις, δεν τρέπεσαι λιγάκι. Γιατί ψέματα είναι. Άστον αυτόν, είναι πολύ κορόιδο. Του ρίχτηκε η κυρία, του έταξε και λεφτά και την πάτησε. Εδώ που τα λέμε, αν μου την έπεφτε και εμένα μια τόσο ωραία γυναίκα και μου εξασφάλιζε από πάνω τα λεφτά να πάρω και μοτοσυκλέτα, τότε θα μου λειψός άμα δεν πήγαινα μαζί της. Μπράβο! Ήθελες να είχες γιο λειψό. Αμάν πια, αμάν με αυτές τις μοτοσυκλέτες και τα μηχανάκια. Βρε πόσο κάνει ένα μηχανάκι, να σου δώσω να το πάρεις τέλος πάντων να ησυχάσουμε. Εάν είναι να πας φυλακή για μια μοτοσυκλέτα, έχω 100.000 στην πάντα για ώρα ανάγκης, πάρτες. Φέρτες! Μπράβο ρε Μανούλα! Μπράβο ρε Μανούλα! Μόνο εσύ με καταλαβαίνεις. Μανούλα, μητέρα, μαμά. Εντάξει, μάδερ, φτάνει. Δώσ' μου το. Πού πας καλέ, πού πας, δεν θα πιείς το γάλα σου. Έχω πρόβα. Καλημέρα Ντόμνα. Έλα Χριστέ και Παναγιά, πρωί ακόμη δεν ξύπνησες στη στολή, έβαλες. Έχω προπόνηση. Καλά ήταν να μην πάρω τη μοτοσυκλέτα. Τώρα που την πήρα τη μοτοσυκλέτα, ο Σταθούλης σου θα γίνει και ο πρώτος πρωταθλητής. Ο Σταθούλης μου όμως να φροντίσει να βρει και καμιά δουλειά. Έτσι, γιατί τα λεφτά που σου έδωσα ήταν δανεικά και πρέπει να ξαναμπούνε στη θέση τους. Γλυκιά μου Ντόμνα, μην ανησυχείς. Τώρα θα ζητάει όλος ο κόσμος το Σταθούλη. Ρε μάνα, ένα περίεργο πράγμα ρε παιδάκι μου, όταν ανεβαίνεις επάνω στη μηχανή νιώθεις άλλος άνθρωπος να πούμε. Είναι μια άλλη ιστορία έτσι και σου έρχεται να φωνάξεις να πούμε πίσω και σας έφαγα, μεγάλη δύναμη σου λέω. Και που είσαι μάνα, η μοτοσυκλέτα είναι η πρώτη γκομενοπαγίδα, μεγάλη γκομενοπαγίδα. Καλά είμαι και ο πρώτος, ο Χάι, είμαι πολύ ευτυχισμένος. Δεν μου λες ρε φίλε, πού άφησες τη μηχανή χθες το βράδυ? Κάτω στην αυλή. Την έδεσες? Βέβαια. Είσαι σίγουρος? Με 4 αλυσίδες. Εγώ δεν είδα τίποτα. Δεν είναι δυνατόν. Δεν μπορεί να μην είδες τίποτα. Δεν μου λες τέτοια. Δεν είναι δυνατόν. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν! Όχι. Γιατί μου το κάνατε αυτό ρε καθήκια. Γιατί σε μένα ρε καθήκια. Γιατί ρε! Γιατί ρε τσογλάνια! Γιατί!
μεγάλη βιομηχανία ζητά 2 πολιτές για το υποκατάστημα Αθηνών με περιοχές ευθύνης μέσα στο νομό Αττικής. Οι υποψήφοι πρέπει να είναι απόφοιτοι λυκείου, να έχουν άδεια οδηγήσεως αυτοκινήτου. Πάρα πολλά. Καμαριέρες, καθαρίστριες, μάλλον δεν κάνουμε για καμαριέρες. Πλάκα μας κάνεις ρε. Ζητούνται σερβιτόροι για μεγάλη τουριστική μονάδα. Πληροφορίες στα τηλέφωνα. Τι λες, πάμε? Πού? Σερβιτόροι. Έτσι όπως γίναμε μέχρι και σκατατζίδες γινόμαστε. Λοιπόν, αύριο θα είμαστε εκεί. Ρε εσύ, στραβός είσαι να μας σκοτώσεις! Ρε Αλμπάνη! Άνα μου χαθείτε, αλήτες! Ποιον είπες αλήτη ρε? Ποιον είπες αλήτη ρε καθήκη? Μα δεν τον άξες, δεν τον άξες τι είπε ρε? Μας είπε αλήτες, ποιον λες αλήτη ρε εσύ? Ας το διάλο κολόγερε! Άντε ρε τράβα από εδώ, είχε χάρη πάω για δουλειά τώρα! Μα δεν περπατάνε έτσι στις μέσεις του δρόμου! Έλα τράβα τώρα! Άντε τράβα τώρα μη σε χέσω, άντε, άντε, ας το διάλο! Συγχύστηκα πολύ. Ξέχνα το, πάμε στη δουλειά μας τώρα. Καλημέρα κύριε Διευθυντά. Καλημέρα. Τι έγινε με την αγγελία που βάλαμε, ήρθε κανένα σερβιτόρος? Τηλεφώνησαν 2, είπαν ότι θα έρθουν. Έπρεπε να ήταν εδώ. Ωραία, όταν έρθουν ένα μου τους στείλεις να τους δω. Βέβαια. Χαίρετε, εδώ είναι που ζητάτε σερβιτόρους. Είστε εσείς που τηλεφωνήσατε? Μάλιστα. Ναι, είναι ο αδερφός μου. Είμαστε και οι δύο που έχουμε τηλέφωνο. Ναι. Μια στιγμή παρακαλώ να φωνάξω τον διευθυντή γιατί με αυτόν θα μιλήσετε καλύτερα. Μάλιστα. Ωραία, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ρε εσύ, ωραία είναι εδώ, έτσι. Έχει και ωραίες γυναίκες, Όχι, πάψε, μην μου μιλάς για ωραίες γυναίκες, γιατί οι ωραίες γυναίκες εμένα μου φέρνουν ατυχία. Καλά τώρα. Τι καλά. Ορίστε, οι κύριοι είναι. Την τύχη μου μέσα. Μικρός που είναι ο κόσμος. Τι κάνετε, πώς είστε? Στο σπίτι όλοι καλά, ο θείος, η ξαδέλφη. Δρόμο, μην βάλω και σας πάσω στο ξύλο. Δρόμο είπα. Θέλεις να τα ξανακούσεις κολόγερ, έτσι. Έλα ρε, σταθιάστο και πάμε να φύγουμε. Μα δεν τον άκουσες τι είπε, θα στείλει λέει να μας δει. Άντε ρε στείλα στο διάλογο. Πήγαινε. Θα φύγω όποτε θέλω εγώ. Έλα, πάμε, στάθη. Θέλω και φεύγω. Κολόγερε. Τι πάμε τώρα? Εγώ θέλω και φεύγω. Πάμε ρε παιδί. Εγώ θέλω και φεύγω. Έλα ρε κάτσε. Τι ατυχία είναι αυτή που μας δέρνει. Μα το Θεό μου ήρθε να βάλω τα κλάματα. Ναι ρε Θεούλη μου, όλα τα στραβά και τα ανάποδα σε εμάς τα ρίχνεις. Πώς δεν τα ρίχνεις τώρα? Παίρνω μηχανή, βάζεις και μου την κλέβουνε. Εντάξει, μη φωνάζεις, δεν έβαλες εσύ. Αλλά τους βλέπεις. Τι, δεν τους βλέπεις? Αφού είσαι πανταχού παρόρεση Θεέ, τα βλέπεις. Αφού τους βλέπεις γιατί δεν τους ρίχνεις μία να πάθουν αποπλεξία? Πώς θα γίνει? Δεν φτάνει αυτό. Το άλλο, πάμε για δουλειά. Βάζεις και περνά από μπροστά μας εκείνος ο κολόγερος με το αυτοκίνητο. Γιατί δηλαδή? Παντοδύναμος είσαι. Τι να έκανες? Να τον έβαζες να παίρναγε από την άλλη μεριά. Πώς θα γίνει? Δεν μιλάς τώρα, έτσι? Δεν σε συμφέρει? Όταν σε στριμώχουνε πάντα δεν μιλάς εσύ. Έτσι είναι ρε Θεέ. Είναι αμαρτία από το Θεό, Θεούλη μου. Πολύ καημό έχεις. Βέβαια κι έχω. Όλα τα στραβά πάνω μου τα ρίχνεις. Μπορώ να βοηθήσω? Μπορείς. Αλλά γιατί μιλάς σαν τραβεστή? Τι σκουτάς ρε? Εσείς μιλούσατε τόση ώρα? Ναι, εγώ. Για πέστε μου, τι σας συμβαίνει? Δεν τα λες καλύτερα εσύ, Αλέξη? Καλά, όχι εσείς να μου τα πείτε, που τα λέτε και νόστιμο. Ρε εσύ Θεούλη μου, είπαμε να με βοηθήσεις, αλλά όχι κι έτσι. Κύριε Διευθυντά, ναι. Η κυρία Λιβανού πήρε τηλέφωνο και είπε να πάτε στην καμπάνα της. Καλά. Γεια σου, μπαμπά. Γεια σου. Μη φύγεις, θα γυρίσω. Πού πας? Με θέλει η κυρία Λιβανού. Από τότε που αγόρασε τις περισσότερες μετοχές και πήρε την προεδρία μας έχει ταράξει. Εγώ τη συμπαθώ. Εγώ δεν την μπορώ. Περίμενε, θα γυρίσω. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου, θέλω να τη δω. Καλά. Γεια σας. Στην υγεία σας, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Μην στεναχωριέστε. Όλα θα πάνε καλά. Όλα θα βολευτούν. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Είναι. Α, ήρθατε κύριε Πασχαλίδη. Ο κύριος θα δουλέψει προσωρινά στο μπαρ σας σερβιτόρος και ο νεαρός θα δουλέψει με το συγκρότημά του στο κλαμπ. Προσέξτε κυρία Λιβανού. Δεν θέλω καμία συζήτηση. Δεν θέλουμε συζήτηση. Ναι, μπαμπά, γιατί το συζητάς? Τι κάνει Σοφία? Πολύ καλά, κυρία Λιβανού.
Προσέξτε, κυρία Λιβανού. Με τους κυρίους συνέβη το εξής. Κύριε Πασχαλίδη, πηγαίνετε. Άντε, πήγαινε κολόγι. Ελπίζω να μην το μετανιώσετε. Ναι, παπά, δεν θα το μετανιώσουμε. Γεια σας. Στάθη. Στάθη, είπα. Μην ομιλείτε στον οδηγό, τα κάνει μάτι. Έλα, πάψε. Πάρε αυτά και πήγαινε στην καμπάνα της κυρίας Λιβανού. Πω, ένα σκο. Πω, κι άλλο σκο. Πω, κακικόλη. Πω, Δελφίνη το κορίτσι. Τι είσαι εσύ, παιδί μου. Καλά, δίνω και τα ρέστα μου. Άραξε γιατί καμακώσαμε πρώτοι. Μα πραγματικά είναι κόρη του Πασχαλίδη. Το μόνο της ελάττωμα. Με λένε Αλέξη, σε λένε Σοφία. Κρατώ μια κιθάρα, κρατάς μια καρδιά. Σου πιάνω το χέρι, γεμίζω ευτυχία. Ρουφώ του κορμιού σου τη θεία ευωδιά. Με λένε Αλέξη, σε λένε Σοφία. Κρατώ μια κιθάρα, κρατάς μια καρδιά. Σ' αρέσει? Πολύ. Για σένα το γράψα. Ευχαριστώ. Με λένε Αλέξη, σε λένε Σοφία. Κρατάω τα αστέρια, κρατάς την αυγή. Ο κόσμος κοιμάται, παντού ησυχία. Κι εμείς περπατάμε μονάχοι στη γη. Με λένε Αλέξη, σε λένε Σοφία. Κρατώ μια κιθάρα, κρατάς μια καρδιά. Τι κάνετε, καλά? Χαίρετε. Τσιν, Στάθη μου. Μ' αρέσεις πολύ, Στάθη μου. Είσαι πολύ ωραίο αγόρι. Στάθη μου, ξέρεις, έχω μία αδυναμία στα αδύνατα αγοράκια σαν εσένα, αλλά είμαι τροπαλή και έχω χάσει πολλές ευκαιρίες. Όταν πίνω όμως γίνομαι άλλος άνθρωπος. Στάσου να πιω λίγο. Όχι, μην πίνετε, δεν φταίω εγώ σε τίποτα. Σ' αγαπάω, Στάθη μου. Όχι, κυρία Χριστίνα. Σ' αγαπάω, Στάθη μου. Κάλμα, κυρία Χριστίνα. Στάθη μου, σ' αγαπάω. Σας παρακαλώ, κυρία Σε θέλω, Στάθη μου. Κυρία Χριστίνα, σ' αγαπάω, Μα δεν πρέπει, κυρία Χριστίνα. Άμα πια λυσάρα. Γεια σου, Ρένα. Μπορώ να κάτσω? Κάτσε. Αν είμαι ανεπιθύμητη να μου το πεις, Κάτσε κάτω, τι ανεπιθύμητη για νοησίες μου κοπανάς. Το λέω γιατί αυτό το κάτσε δεν μου το λες με πολύ όρεξη. Ρε κάτσε κάτω κι άσε με μένα, εγώ έχουμε σε άλλη φάση, στο αλλού. Με τον Τζόνι, Ναι, το τσογλάνι. Κι εγώ. Τι κάνει ο Στάθης? Αυτός την έπιασε για τα καλά, διευθυντή θα τον κάνουν εκεί που είναι. Του είπε σε άγρια η διευθύντρια.
Είναι ωραία κοπέλα. Δεν ξέρω, αλλά μάλλον πρέπει να είναι γιατί ο Στάθης μας είναι πολύ δύσκολος. Δηλαδή θες να πεις πως πάει, με ξέχασε εμένα, Εσένα αποκλείεται, παιδί μου. Εσύ η καψούρα του η ατελείωτη. Αλλά του βγήκες και πολύ κόντρα, αδερφούλα μου. Και το έχασε το παιχνίδι. Δεν νομίζω. Εσύ του κρατάς πόζα. Έτσι να κουνήσεις λιγάκι το δαχτυλάκι σου, τον ξαναφέρνεις κοντά σου. Εγώ μονάχα που τον έχασα για πάντα. Δεν του έχεις κάνει και κανένα γυμνάσιο. Τι γυμνάσιο και λύκειο μου λες? Βέβαια. Τρέχεις από πίσω του σαν θύμα. Για κάνε πως δεν γυρίζεις να τον κοιτάξεις. Για να σε δει και με κανέναν άλλον στα σου και μου. Παίξ' τον ένα κόντρα παραμύθι και τότε σου λέω. Και πού να τον ευρώ τον άλλονε? Έλα μωρέ, τόσα παιδιά υπάρχουν. Να, ορίστε ο Γιαννάκης. Ποιος Γιαννάκης? Αυτός που μιλάει με τον Σοκράτη? Ναι. Μα αυτός είναι μάπας. Δεν έχει σημασία, είναι νόστιμος. Ο Γνάτος, Θεούλη μου, τρέμω. Τρέχα γρήγορα στο Γιαννάκη. Τρέπομαι. Τρέχα. Γιαννάκη, τι κάνεις? Συζητάω με. Έλα από εδώ να σου πω κάτι. Κάνε μου τη χάρη, αγκάλιασέ με. Τρελή στα καλά καθούμενα. Σε παρακαλώ, κάνε μου αυτή τη χάρη, αγκάλιασέ με. Σιγά, σιγά πουλάκι μου, μας βλέπει και ο κόσμος. Σιγά. Ό,τι πεις, αγάπη μου. Σ' αγαπάω όπως μ' αγαπάς κι εσύ. Γιαννάκη μου, σ' Σιγά, αγαπάω θα πιάσετε πολύ. κοριούς. Να χαθείς, κόπανε, μου χάλασες την παράσταση. Παράσταση έπαιζες και δεν μου το εξήγησες. Έλα να την παίξουμε μαζί τότε, άντε. Τώρα παίξ' την μόνος σου. Το βλάκα. Μου τα χάλασε. Δεν πειράζει, τσίπησε. Αν δεν τσιμπούσε δεν θα μίλαγε. Εσύ εντάξει, εγώ τώρα τι κάνω. Αχ, μην παραπονιέσαι κι εσύ το έχεις σίγουρο. Το Στάθη. Αν ποιον άλλονε. Δηλαδή τι λες, να πάω να τον βρω? Εγώ απορώ γιατί είσαι ακόμα εδώ. Το βράδυ με την ησυχία είναι πιο ωραία η πισίνα. Όλα τα πράγματα το βράδυ είναι πιο ωραία. Πράγματι. Όταν μάλιστα είσαι και ερωτευμένος. Υπάρχει στην εποχή μας έρωτας. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει. Τι σε κάνει να το πιστεύεις? Έχεις ερωτευτεί? Ναι, έχω ερωτευθεί. Ή νομίζω πως έχω ερωτευθεί. Πότε? Στο παρελθόν ή τώρα? Δεν νομίζεις πως είμαι μάλλον μικρή για να έχω παρελθόν? Δηλαδή, τώρα είσαι ερωτευμένη, Ναι, τώρα. Και με ποιον? Τι θέλεις ρε Αλέξη, να σου κάνω ερωτική εξομολόγηση? Αυτά τα κάνουν οι άντρες. Παιδί μου. Σοφία! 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 Τι να σου πω ρε μπαμπά, ώρες είσαι πολύ σπαστικός να πούμε. Σοφία, σταμάτα! Μα κύριε Διευθυντά, είσαι και πολύ σπαστικός δηλαδή, έτσι? Ρε μπαμπά, ενοχλούν τον άλλο όταν φιλιέται. Εσύ Αλέξη, έλα. Τι πούτη και τι φυσή έχει απλωθεί κάτω στην αμμουδιά ρε παιδί. Εσύ δεν είσαι τώρα για τέτοια. Γιατί δεν είμαι? Γιατί εσύ έχεις την κυρία Χριστίνα. Α, κοίταξε να σου πω τέρμα η κυρία Χριστίνα, δεν αντέχω άλλο, το ξέρεις? Γιατί? Γιατί εγώ δεν μπορώ να κάνω τον αγαπητικό σε μπουλντόζα. Επειδή είναι παχιά? Όχι επειδή είναι παχιά, γιατί το έτσι μου δεν είναι για να κάνω τον αγαπητικό, άλλωστε εγώ είμαι ταγμένος στην κίτσα μου. Δηλαδή εδώ που τα λέμε είσαι ψιλοκαψούρης. Όχι ψηλό, χοντρό καψούρης. Λέτε παιδιά και έχω καταπιεί μισό κιλό καψουρόσκονη. Αυτός είσαι γουστάρο. Λοιπόν Στάθη μ' αρέσεις έτσι. Ναι. Πάμε για την πισίνα. Φύγαμε. Θα εξάρθεις. Όχι, εγώ έχω να επιθεωρήσω μερικούς κόλλους και μετά... Ωστόσο όμως θα σε συνοδεύσω. Πω ένας ποπός. Άλλοι λένε το χέρι, εγώ να σου πω το πόδι. Δεν μου λέτε, τι θα γίνει με εσάς κύριε Στάθη? Αμάν, η κίτσα. Δεν είναι δυνατόν. Γιατί δεν είναι δυνατόν? Είχα τέτοια γκόμενα και δεν το ήξερα. Έτσι είναι, ό,τι έχουμε δεν το εκτιμάμε.
Βρε την Κίτσα. Κοίτα πως μεγάλωσε η Κίτσα. Ολόκληρος κορίτσαρος η Κίτσα. Τι κάνεις εκεί? Σεξοεπαφές τρίτου τύπου, Κίτσα. Άστα αυτά, εσύ δεν έχεις ανάγκη. Εσύ έχεις ένα σωρό γυναίκες. Τις βάζεις κιόλας και πάνω στη μοτοσικλέτα και... Μη μου μιλάς για μοτοσικλέτα μου και για την ψυχή μου, την κλέψανε. Αλλά δεν θα το πιάσω αυτό που την έκλεψα, να τον σκίσω. Θα σου πάρει τώρα άλλη κυραδιευθύντρια. Δεν υπάρχει πλέον κυραδιευθύντρια. Πώς δεν υπάρχει? Τώρα υπάρχει μία, μόνο μία. Ποια? Η Κίτσα βρεζόν, η Κίτσα. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Στάθη! Τι είναι? Σε θέλει ο Πασχαλίδης. Έρχομαι. Και πού είσαι? Θα ξαναγυρίσω να τα πούμε, έτσι? Μη φύγεις. Τρελή είμαι. Και πού είσαι? Ρίξε κάτι πάνω σου, ρε παιδάκι μου. Κυκλοφορούνε δράκοι. Δεν Στάθη. Εντάξει. Στάθη μου, Σταθάκι μου. Τι κρέμεις εσύ εδώ με αυτό? Σταθάκι μου, βασικά να πούμε όπως βλέπεις η αδερφούλα σου απόκτησε και μοτοσικλέτα και αγόρι. Για λέγε Τζόνι, τι ήθελες να πεις του Στάθη? Να βασικά θα να πω, εντάξει ότι έγινε έτσι και να που τη βρίσκουμε ωραία μαζί και λέμε να το αποχωρήσουμε στο γάμο και θέλαμε από σένα να μας πεις το OK. Τη μοτοσικλέτα την ξεχρέωσες, ρε? Μέχρι τελευταία δόση. Τότε πάρ' την, χάρισμά σου. Και πού είσαι? Μην την ξαναφέρεις πίσω, επιστροφές δεν δεχόμαστε. Επιστρέφω. Στάθη! Μαμά! Σ' αγαπάω, σ' αγαπάω πολύ. Σταμάτα, Λυσάρα, περίμενε. Καχεκτικό παιδάκι με, θα με ξεκάνεις. Θα μου χαλάσεις και το εργαλείο μου. Ποιος σου μίλησε για εργαλείο? Έχεις δίκιο, τι να σου κάνει το δικό μου εργαλείο? Εσύ θες το λευκό πύργο. Εγώ από σένα ζητάω μόνο λίγη στοργή. Εγώ είμαι ερωτευμένος, έχω που να δώσω τη στοργή μου. Είμαι πολύ καψούρης, 15.000 βαθμούς της κλίματος Ρίχτερ. Πολύ καψούρης τώρα που στα είπα όλα. Άμα θα τις κράτησαμε στη δουλειά. Άμα δεν τις διώξαμε. Στάθη, είσαι πολύ ντόμπρο παιδί. Δεν βαριέσαι, Χριστίνα. Στη σημερινή μας εποχή τους τόβρους τους λένε μαλάκες. Όχι, Στάθη. Και για να σου αποδείξω ότι κανένας δεν χάνει με το να είναι εντάξει, από αύριο αναλαμβάνεις τη διεύθυνση στο ρεστοράν. Αλήθεια, Χριστίνα μου. Είσαι ψυχούλα, Χριστίνα μου. Είσαι ψυχάρα, Χριστίνα μου. Σ' αγαπάω, Χριστίνα μου. Πάω να το πω στην Κίτσα, Χριστίνα μου. Πάμε για άδειες. Τι άδειες? Γάμου, βρεζό, γάμου. Βρήκα δουλειά. Και τι δουλειά, διευθυντής. Μπράβο, Στάθη μου. Επιτέλους τα κατάφερες. Τώρα θέλω να σου πω κι εγώ κάτι. Δώσε μου μόνο το λόγο σου ότι θα με συγχωρέσεις. Συγχωρεμένη, να συγχωρεμένη. Θυμάσαι τότε που αγόρασες τη μοτοσικλέτα και ανέβαζες επάνω τα κορίτσια? Μου μιλάς για μοτοσικλέτα γιατί πικραίνομαι. Ναι, κι εγώ πικραινόμουν τότε. Και γι' αυτό... Α, όχι, δεν μπορώ να σου το πω. Έλα, λέγε τώρα, λέγε, με έσκασες. Έβαλα τον αδελφό μου και στην έκλεψε. Σιγά το πράγμα, τώρα έβαλε τον αδελφό. Τι καλέει. Στην έκλεψε. Ο αδελφός σου. Τη μηχανή μου. Θα σε πλήξω. Μα είναι εδώ η μηχανή. Θα σε πλήξω. Είναι εδώ. Θα σε πλήξω στα φιλιά. Πάμε, αγάπη, πάμε. Μηχανάρα μου. Αγάπη μου. Κούκλα μου. Αγάπη μου, γλυκιά μου. Κορίτσι μου, λατρεία μου, σάλτα! Πού θα πάμε? Στα αστέρια, στον ουρανό, στον κόσμο ολόκληρο! Αυτός είσαι, καμικάζι, αγάπη μου! Σάλτα!
της μηχανής που σαν μου κρίζει το μοτέρ. Νιώθω στα σύννεφα ωραίος καμικάζι και πως θα δείχνει η βελόνα στο κοντέρ. Και μες στις φλέβες μου το αίμα πάλι βράζει. Βράζει. Τρέχω, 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 σφίχτα κρατάω το τιμόνι στα δυο χέρια.